έξω μήνα. Εγώ μπορώ να το πάω έτσι να παίζουμε Λουκιανό μέχρι τις 12 η ώρα. Δεν έχω κανένα θέμα. Και όλη μέρα, αν θέλετε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ο γνωστός ραδιοφωνικός Μαϊντανός. Ο άνθρωπος ο οποίος θα ακούτε τη φωνή του αυτό το τριήμερο πάρα πολύ. Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο, λοιπόν, φίλες και φίλοι. Είναι η εκπομπή Μπουγάτσα με Hangover. Ωραία. Πάμε, ερχόμαστε, αλλά ίδιοι είμαστε. Εδώ είμαστε, λοιπόν, λόγω του τελικού. Είπαμε, το πρόγραμμα του Λίμπερο έχει αλλάξει αρκετά, καθώς έχουμε πληρέστατη εκπροσώπηση στην Αθήνα. Οπότε σήμερα, και από χθες και από σήμερα, το πρόγραμμα έχει διαφοροποιηθεί λίγο, με όσους είμαστε πίσω να τραβάμε το κουπί και όσοι είναι στην Αθήνα να περιμένουν τον τελικό του Κυπέλλου Ελλάδος, για να σε μεταφέρουν από εκεί όλα όσα γίνονται. Εννοείται ότι σήμερα, καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ο τελικός θα είναι στο επίκεντρο, και με όσα γίνονται στην Αθήνα και με αναδρομές έτσι στο παρελθόν και με την εκδρομή των φίλων του ΠΑΟΚ που έχει ξεκινήσει από νωρίς το πρωί. Μιλάμε για την οργανωμένη εκδρομή. Έχουμε να πούμε, λοιπόν, αρκετά. Έχουμε να συζητήσουμε αρκετά. Φυσικά με πολλές συνδέσεις με την πρωτεύουσα και με τα παιδιά που είναι εκεί από χθες. Νομίζω ότι η τελευταία προστίκη που λέγεται Αγάπη Γαβριλίδου πήγε σήμερα το πρωί. Οπότε έχουμε σχεδόν. Χθες ανέβασε ένα βίντεο το ΠΑΟΚ 24 και δεν χωρούσαν στο πλάνο. Έπρεπε να υπάρχει επαγγελματική κάμερα για να τους χωρέσει όλους και λείπανε και άτομα. Φανταστείτε, δεν ήταν δηλαδή όλοι όσοι είναι εκεί. Οπότε θα έχουμε να πούμε αρκετά, να συζητήσουμε εν όψη του τελικού, φυσικά και με τις δικές σας έτσι μαρτυρίες, απόψεις και όλα αυτά. FM και όταν τα μηνύματά στο 54526, η χρέωση είναι 24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Οι γραμμές είναι ανοιχτές, 23, 12, 87 και 3 οχτάρια. Είτε ξεκινάτε τώρα, είτε είστε κάπου εδώ κοντά, είτε δεν θα πάτε. Θα μείνετε εδώ και θέλετε να κάνουμε κουβέντα για το τελικό. Είτε έχει να κάνει αγωνιστική κουβέντα, είτε έχει να κάνει έξω αγωνιστική. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το τελικό, και το καταλάβαμε και χθες πολύ καλά, είναι η αλήθεια, με όσα νέα ήρθαν από Αθήνα, ότι είναι και το έξω αγωνιστικό. Και επειδή από νωρίς έχουν κυκλοφορήσει και φωτογραφίες και βίντεο, τώρα βλέπω, έχω εδώ ανοιχτή την τηλεόραση στον Αλφα και ο Αλφα είχε στείλει τον συνάδελφο, ήταν στο κομβόι από πίσω και τον είχε με ανοιχτό Skype με το κινητό, με selfie. Οπότε, λοιπόν, επειδή η μέρα είναι σήμερα γεμάτη, εννοείται θα έχουμε ενημέρωση από παντού. Με Χρήστο Κιώστα μας έχει βάλει Λουκιανό από πίσω να ακούμε, να πούμε λίγο χαλαρά σε πρώτη φάση. Ωραία. Ο Λουκιανός, ο οποίος πώς άντεξε, ρε φίλε, τόσα χρόνια με τη Βαγένα, πες μου λίγο. Πώς άντεξε, ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος. Πώς να μην γράψει τραγούδια μετά, κατάλαβες. Δηλαδή, ξέφευγε. Κατάλαβες. Δηλαδή, είχε στο μυαλό του ότι πω θα γυρίσω τώρα σπίτι και θα είναι η Βαγενά εκεί που θα με πρίξει τα τέτοια. Ωραία, και εδώ στο γιο, χοχοχοχο, και δεν συμμαζεύεται. Μεγάλη μορφή. Μεγάλη μορφή. Πολύ κρύο που έφυγε. Νομίζω είχε να δώσει πολλά. Είχε να δώσει ακόμα. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα πούμε αρκετά για τον τελικό. Και με τα παιδιά που είναι στην Αθήνα, είπαμε, και με τις δικές σας τις γραμμές. Γενικά, να ξέρετε, το πρόγραμμα έτσι θα πάει σήμερα, μέχρι να πλησιάσουμε την ώρα του τελικού και να παίρνουμε και ρεπορτάζ και ελπίζω και μετάδοση του αγώνα σε νορμάλ ώρα. Η προγραμματισμένη ώρα έναρξη του τελικού είναι στις 8.30. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά όσοι θα βρεθούν στο γήπεδο σήμερα. Δεν το λέω για να γελάσουμε για το χαβαλέ. Έτσι, δεν είναι κάτι το οποίο το συζητάμε για να γελάμε. Έτσι, απλά, επειδή και χθες υπήρχαν διάφορα θέματα στο κέντρο της Αθήνας με πρωταγωνιστές οπαδούς, γι' αυτό λέω ότι δεν είναι για το χαβαλέ. Όσοι θα κατεβούνε, όσοι ξεκίνησαν σήμερα από πολύ νωρίς το πρωί με την οργανωμένη μετακίνηση, κάποιοι που έχουν πάει μεμονωμένα από χθες, θα πρέπει όλοι να έχουν το μυαλό τους μέσα στο κεφάλι τους, να είναι τα πράγματα ήρεμα σήμερα όσο γίνεται. Καταλάβαμε και χθες, και ακούγοντας τις δηλώσεις των πρωταγωνιστών, ότι όλοι προσπαθούν να κατευνάσουν λίγο τα πνεύματα, γιατί αυτά που έχουν προηγηθεί
Εντάξει, δεν είναι. Όχι, είναι πρωτόγνωρα αυτά που έχουν προηγηθεί και υπάρχει αρκετό εκνευρισμό. Ειδικά από τη μία πλευρά. Οπότε θα πρέπει όλα σήμερα να είναι όσο δυνατόν πιο ήρεμα γίνεται και να τελειώσει. Να ξεκινήσει ο τελικός κανονικά, να τελειώσει κανονικά και μετά στα 90 λεπτά αυτό έχει να κάνει με το ποιος θα είναι καλύτερος. Θα ασχοληθούμε φυσικά και με το αγωνιστικό κομμάτι. Γενικά θα έχουμε πολλές κουβέντες, έτσι, συνομιλίες με τα παιδιά που είναι στην Αθήνα. Παράπονο είπαμε δεν έχουμε. Έχουμε πλήρη εκπροσώπηση. Θα δούμε λίγο τι γράφτηκε στην Αθήνα. Χρήση, ανέβασε λίγο. Κοιτάζω και δεν θα απαντώ, γιατί όταν χτυπάει το τηλέφωνο 9 φορά στις 10 είναι για κακό. Πώς θα σε πιάσει φυσικά η αλλεργία, όταν είσαι στο μικρόφωνο εννοείται, παρότι φέτος την έχεις γλιτώσει. Θα δούμε λίγο τι γράφεται γενικότερα και στον τύπο σήμερα, όπως και να το κάνουμε, μέρα τελικού είναι. Έχει το ενδιαφέρον του και αυτό, τι γράφεται σε πρωτοσέλιδα και αθηναϊκών και εφημερίδων εδώ της Θεσσαλονίκης. Να πάρουμε λίγο κλίμα γενικά από ό,τι βλέπω στις μέσα εισαγωγικά αντικειμενικές εφημερίδες. Υπάρχει έτσι μισή-μισή μοιρασμένη κατάσταση. Βλέπω εδώ τη Sport Day έχει μια φωτογραφία τη χθεσινή του Μάντων με το Βιερίνια, που όσοι είδατε φωτογραφίες και βίντεο από χθες μπορείτε να καταλάβετε και το κλίμα ήταν πολύ έτσι ψυχρή και τυπική η χειραψία. Στο μεταξύ, σήμερα έχει τελικό Eurovision, ρε φίλε Χριστοκιώση, και εμείς ασχολούμαστε με άλλα πράγματα και όχι μόνο. Δεν θα ασχοληθούμε και καθόλου, δεν θα προλάβουμε να δούμε. Δεν θα δούμε τίποτα σήμερα. Ακούσουμε, λες. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ μεγάλος φαν. Να πω την αλήθεια, πιο παλιά το έβλεπα μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Τώρα, μετά από καμιά 6-7 τραγούδια, λίγο βαριέμαι. Βαριέμαι, αυτό είναι το κακό. Βέβαια, αυτοί που νιώθουν σήμερα που έχει τελικό Eurovision, δηλαδή για να καταλάβεις, εγώ θα είμαι εδώ στο γραφείο και στο σπίτι θα είναι καμιά 6-7 γυναίκες και θα βλέπουν τελικό. Αυτοί που νιώθουν σήμερα λοιπόν, δεν βλέπουν τελικό κυπέλλου Ελλάδος. Βλέπουν τελικό Eurovision και μαζεύονται με όλες οι γυναίκες. Πάντως, είναι η χαρά του Ντελιβερά σήμερα. Καλά θα περάσουν τα παιδιά. Πολύ υπομονή να ευχηθούμε στους Ντελιβεράδες στα μαγαζιά σήμερα, γιατί η λογική λέει ότι θα προλάβουν να πάρουν ανάσα. Λοιπόν, η Sport Day έχει τη φωτογραφία του Βιερίνα του Μάνταλου και ανάμεσα του στο κύπελο, όπου τολμούν οι αετοί γράφει. Πρωτότυπο τίτλο, πραγματικά. Κάτι που βλέπουμε πρώτη φορά. Άρα και πάω και διεκδικούν τον τρόπο σε ένα παιχνίδι ειδικών συνθήκων και με την ένταση μεταξύ του να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Αυτό είναι αλήθεια. Δρακόντια τα μέτρα τη αστυνομία για την αποφυγή των περσινών εκτρόπων. Στο Βόλο, εκτρόπων, Ναι, τα έκτροπα των εκτρόπων. Τι είπα στην ενδεύξη τύπου οι αρχηγοί και προπονητές, τα πλάνα των δύο τεχνικών για τις ενδεκάδες. Η προϊστορία, τα παραλειπόμενα, η άγνωση ιστορία των δύο φιναλίστ και του θεσμού και η κόντρα των πρώτων σκόρερ. Από κάτω βλέπω άλλα θέματα που έχει να κάνει με το Παναθηναϊκό ΑΕΚ το χθεσινό. Κάποια θέματα για Ολυμπιακό και ΑΕΚ, κάτσε να δούμε τι άλλο έχει σε άλλες εφημερίδες για τον τελικό. Η Live Sport πάλι ανάμεσα το κύπελο και ένα βλέμμα του Χιμένεθ σκληρό και ένα άλλο βλέμμα του Λουτσέσκου σκληρό. Κύπελο πρόκληση για κορυφαίους και ΠΑΟΚ, τεράστιο τελικός γοήτρου εγωισμού αλλά και επιβίωσης του ποδοσφαίρου μας, λέει η εφημερίδα. Η ιερή υποχρέωση των οπαδών να φωνάξουν όχι στον Brexit, λέει η εφημερίδα. Στην καρδιά του αντιπάλου θέλει να χτυπήσει ο Χιμένεθ, κατοχή μπάλας και γκολ ο στόχος του Λουτσέσκου. Συνεντεύξει από Μπάγεβιτς, Κούδα, Θωμά Μαύρο, Βλαντανίβιτς, Βλάχο και Γκουερίνο. 12 προπονητές και παίχτες Super League δίνουν τα προγνωστικά τους. Ιστορία του κυπέλου, όλοι οι τελικοί, οι μεγάλες μορφές των τελικών, λέει η Live Sport, η οποία και αυτή φυσικά έχει στο εξώφυλλό της τον τελικό μοιρασμένο, ξαναλέω το εξώφυλλο. Είπαμε, είναι η μέρα σήμερα τέτοια που δεν μπορεί να πάρει κάποια θέση έτσι τόσο. Ένα φυλάκι είναι λίγο πολύ, δύο φυλάκια είναι λίγο, τι να πω. Πίσω από τον τοίχο ασύρματος καλή, είναι από τη Μέση Ανατολή, από το αρχηγείο. Τραβάμε, ρε φίλε, κάθε χρόνο τέτοια εποχή. Στο μεταξύ, πρόσεξε. Τόσο καιρό φέτος δεν έχω πάρει τίποτα. Ωραία, και σήμερα που ήρθαμε πρωί να κάνουμε εκπομπή, μας ενοχλεί το αλλεργικό μας ζήτημα. Λοιπόν, είπαμε για τη Live Sport, για να δούμε τι άλλο γράφουν οι άλλες εφημερίδες. Η Φόρτσα που κυκλοφορεί από χθες, εντάξει, εννοείται παοξίδικη, έτσι για πλάκα γράφει. Θα το σηκώσουμε και μέσα στο ΑΚΑ. Πάθος σε ομάδα και λαό για την Κούπα. Πανικό στην ΑΕΚ και αυτόν γκολ ενοχής. Προφανώς εννοώντας
την ανακοίνωση που έβγαλε η ΑΕΚ από τη στιγμή που ορίστηκε ο Ισπανός ο διαιτητής, ο Μπορμπαλάν, και όχι Μπορμπαγιάν όπως πήγα να τον πω εγώ με στην εξυπνάδα μου, νομίζω ότι γράφεται με δύο L. Ο Γιώτη Εκομίτη μιλάει στην εφημερίδα, ανώτερο και πυμνωμένο ο Πάοξ στον τελικό. Σαν σήμερα ο Γιώτη Εκομίτη είναι. Μετά βάλε λίγο εφηλέ YouTube. Σαν σήμερα ο τελικό τη Φιλαδέλφια. Εκείνο το. Το θυμάμαι σαν τώρα, γιατί ήταν γενέθλια κολλητού. Να είναι καλά, έρχεται σήμερα, γιατί είναι εκτός Θεσσαλονίκης ο φίλος. Και θυμάμαι ότι ήμασταν σπίτι του. Ήμουν ο μοναδικός Πάοξης, γιατί ο ένας Αριανός, ο άλλος Ηρακλειδέας, κάτι τέτοια και όλα αυτά. Και θυμάμαι ότι δεν το πίστευα καθόλου. Είμαστε και μικροί τότε, 12-13 χρονών. Και ξέρεις, δεν το πίστευε. Δηλαδή, ξέρεις ότι το τελικό το βλέπαμε διαδικαστικά, ρε παιδί μου. Και ξαφνικά ο Πάοξης έχει 4 γκολ στο Ολυμπιακό. Σαν σήμερα λοιπόν είναι ο τελικός της Νέας Φιλαδέλφειας. Με τη θρυλική ατάκα του Δημήτρη Ναλιτζή, δεν μπορώ να τυπώ στον αέρα, όταν έβαλε το τέταρτο γκολ. Αν θυμάμαι καλά, ο Ναλιτζής είχε κάνει το 4-1 Χριστοκιώση, σωστά. Με Γεωργιάδη, με Γκομίτη, με καφέ, μέσα στη Νέα Φιλαδέλφεια. Γενικά ο Πάοκ Ελέθεια είναι μαθημένος στο να παίζει τελικού στην Αθήνα. Γιώτσε Γκομίτη εκείνο το μάτι είχε κάνει καταπληκτική εμφάνιση πραγματικά. Συνεντεύξεις Κάτσε και Ενρή και Παοκάρα φέρμασε και αυτό το κύπελο, λένε στη Φόρτσα. Όλο το σχέδιο που οργανώθηκε για την πρόσβαση των φιλάθλων στο ΟΑΚΑ. Πρίγιοβιτς versus Σαραούχο, η σύγκριση των δύο σκόρων και η αγωνιστική ανάλυση του ΠΑΟΚΑΕΚ. Όλα αυτά από τη Φόρτσα, συνέκδοση για τον τελικό. Κάτσε να πάρουμε και την άλλη, την ανάλογη που κυκλοφορεί στην Αθήνα εδώ και χρόνια, την ώρα των σπορ. Να δούμε τι γράφω για την ΑΕΚ. Από τρέλα ανέβασα η Κάρα, λέει η εφημερίδα. Παίκτες της ΑΕΚ, είστε οι πρωταθλητές, είστε οι καλύτεροι και απόψε δεν έχετε να αποδείξετε τίποτα σε κανέναν. Επειδή κάθε φορά αυτό γράφετε. Δηλαδή το λέτε και το γράφετε όλη την ώρα. Δεν έχετε αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Τελικά πώς έχετε να αποδείξετε κάτι σε κανέναν. Γιατί όλη την ώρα αυτό λέτε. Εδώ και περίπου 2-3 εβδομάδες. Απόψε έχετε να γράψετε ιστορία, να πάρετε το 16ο κύπελο, να φέρετε στη Φιλαδέλφεια τον double. Ύστερα από 40 χρόνια και να βγάλετε τους ονοσίτες ξανά στους δρόμους. Πήραμε ποδάθμα, λέει, εκεί είμαστε και θέλουμε και άλλα τρόπια, λέει, με τη δήλωση του Μάντολο Χιμένεθ. Κλειδί ο Λάζαρος στο μυαλό του Χιμένεθ ακόμα και ως αλλαγή. Μας τα έλεγε χθες και εμείς ο Μπατζόγλου εδώ, ότι η ΑΕΚ γενικά το έχει αυτό. Να έχει είτε το Χρυστοδουλόπουλο είτε το Λιβάγια εκτός και να τον βάζει στην πορεία του αγώνα να στραβώσουν ειδικά τα πράγματα. Πιθανότατα σήμερα ο Χρυστοδουλόπουλος να έχει αυτόν τον ρόλο, να μην ξεκινήσει δηλαδή. Στα Σπάτα χθες ο Μελισανίδης. Έχουν τα παιδιά της ΑΕΚ εκεί πέρα ένα θέμα με τον Λουτσέσκου, γιατί διαρκώς τα λέει ο άνθρωπος. Και τώρα λένε ότι έχει ένα 7-0 η ΑΕΚ με τον Λουτσέσκου και όλα αυτά. 7-0, παιδιά, πώς έχει 5 νίκες η ΑΕΚ και 2 σοπαλίες. Αλλά το 7-0 τι είναι, δεν έχει νίκη. 5-0 είναι αυτό. Τα μπερδεύετε λίγο. Τα μπερδεύετε. Τέλος πάντων. Αυτό που σας δω για να ξυπνήσει, λέει, όχι, αυτό είναι για το μπασκετικό το παιχνίδι χθες. Αυτά είναι τα πρωτοσέλιδα, τώρα μην πάμε σε άλλα. Να δούμε έτσι τι άλλο έχει. Αυτό είναι το φως που είναι, παρότι κόκκινων αποχρώσεων, να δούμε τι γράφει για τον τελικό. Έχει ένα δημοσίευμα που θέλει τον Μολέδο για τον Ολυμπιακό. Okay. Ο τελικός της αστυνομίας, γράφει η εφημερίδα, επιποδός 5.000 αστυνομικοί για να περιφερειώσουν το τελικό του κυπέλου ανάμεσα σε ΑΕΚ και ΠΑΟΚ στο ΑΚΑ, επεισόδιο το βράδυ στο κέντρο της Αθήνας. Ψυχρός πόλεμος ανάμεσα στις δύο ομάδες. Οι προπονητές έκαναν χωριστές δηλώσεις. Χιμένεθ, όταν παίρνεις ένα τίτλο, είναι ωραία να θες και τον επόμενο. Λουτσέσκου, η ΑΕΚ είναι καλή ομάδα, αλλά μας έκλεψε. Σφυρίζει ο Ισπανός Μπορμπάλαν. Σέντρα στις 8.30, λέει η εφημερίδα Φως των Σπόρ, η οποία, όπως και να το κάνουμε, μπορεί να είναι κόκκινο αποχρώσεων, αλλά πάντα είχε μια συγκεκριμένη, έτσι, να το πω, λίγο πιο αντικειμενική στάση. Κυνηγείται γι' αυτό. Τον Ολυμπιακό συχνά πυκνά, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Αυτά γράφουν τα πρωτοσέλιδα. Γενικά, όσοι έχετε ξυπνήσει από νωρίς, έχετε βάλει το καφεδάκι, όσοι έχετε μείνει πίσω, θα έχετε δει που κυκλοφορούν και διάφορες φωτογραφίες και βίντεο από την εκδρομή των φίλων του ΠΑΟΚ που έχει ξεκινήσει από νωρίς. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι επειδή πηγαίνει κομβόι, ήταν από πολύ νωρίς το μάζεμα. Από τις 5 ώρα το πρωί, οπότε πολλοί από αυτούς τους φίλους του ΠΑΟΚ έχουν φύγει άϊπνοι. Και γενικά αυτοί που θα πάνε που έχουν ξεκινήσει με τις εκδρομές των συνδέσμων έχουν δύσκολη μέρα μπροστά τους. Συνειδητοποιημένοι βέβαια είναι. Αρκετοί από αυτούς το είχαν κάνει και το 2014 με τον Παναθηναϊκό.
Είναι μια μέρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία στη σημερινή, αλλά γενικά αν υπάρχει εκδρομικός λαός, αυτός είναι του ΠΑΟΚ σίγουρα και πολύ συνηθισμένοι σε τέτοιες καταστάσεις. Στις πισίνες λέμε ναι, στις αιώρες λέμε ναι. Όχι, λέμε στους μπλάκες. Όχι, γάμα τους ασκέτους. Όχι, λέμε στους μπλάκες. Όχι, στους χασούς. Τα τσακάλια λέμε ναι, και στους έτσι λέμε. Στα τσακάλια λέμε ναι, που λέει και ο συγχωρεμένος πια Λουκιάνος. Καλά δεν λέω συγχωρεμένος, πριν πόσο, ένα χρόνο περίπου, κάπου εκεί. Σε μία από τις διάφορες κομματάρες που έχει πει κατά καιρούς. Έτσι θα το πάμε λοιπόν, χαλαρά θα το πάμε μέχρι και τις 12. Λίγο πιο μετά θα κάνουμε συνδέσεις με Αθήνα, να συζητήσουμε με τα παιδιά που είναι εκεί, με τους συναδέλφους από χθες. Θα μιλήσουμε φυσικά με τις δύο συντελεστές της εκπομπής από φέτος, την Ελένη την Πούντου και την Ελένη την Πούλου, που είναι εκεί φυσικά οι συναδέλφοι σας. Θα μιλήσουμε, να κάνουμε κουβέντα εν ώψη τελικού σε πρώτη φάση. Θα μιλήσουμε μετά και με τον Δημήτρη και με τον Σταύρο, αν προλάβουμε. Δημήτρη Μπαζόπουλο και Σταύρο, τον Κόλκα, να μας δώσουν και ρεπορτάζ και άποψη πριν τον τελικό και τελευταία πλάνα των προπονητών. Γιατί κλίμα εισέπραξαν χθες, γιατί αυτή ήταν εκεί, και από τις συνεντεύξεις τύπου και από την. Προπόνηση του ΠΑΟΚ ήταν ανοιχτή για λίγο. Είναι η αλήθεια στο ΑΚΑ. Δεν κράτησε πολύ και το ΑΚΑ, όπως είναι. Τι κλίμα να πάρεις από την προπόνηση, αρκετά μακριά από εκεί που γίνονται κάποια πράγματα, αλλά σε κάθε περίπτωση να πάρουμε έτσι κλίμα πριν από τον τελικό, τι περιμένουμε να δούμε, γιατί πρέπει να ασχοληθούμε και το αγωνιστικό κομμάτι, έτσι. Ό,τι και να έχει γίνει τελευταίο 1-1,5 μήνα, μιλάμε για τις δύο καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος, έτσι. Στο πρωτάθλημα, δυστυχώς δεν κρίθηκε μέσα στο γήπεδο. Δυστυχώς. Παρότι ήταν δύο ομάδες οι οποίες φαινόταν ότι μέχρι το τέλος θα δίνουν τη μάχη τους για τον τίτλο, μέχρι τελευταία αγωνιστική. Δεν κρίθηκε μέσα στο γήπεδο και το κατέκτησε η ΑΕΚ. Σήμερα ένας τελικός που για πολλούς λέω ότι είναι μια ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ έτσι να δείξει ξανά μέσα στο γήπεδο ότι είναι καλύτερος. Αλλά τη δική μου άποψη την έχω μεταφέρει πάρα πολλές φορές. Ειδικά και για τον μπάσκετ την έχω μεταφέρει πολλές φορές. Όταν μιλάμε για ένα παιχνίδι, ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για ότι θα δεις. Όταν δηλαδή κρίνεται ο τίτλος σε ένα τελικό, ποτέ δεν μπορείς να βάζεις το χέρι σου στη φωτιά για κανέναν αντίπαλο. Εγώ νομίζω ότι οι δύο ομάδες, επειδή παίζουν διαφορετικά, όπως έλεγε χθες και ο Λουτσέσκου, έχει μεγάλο δίκιο σε αυτό, επειδή παίζουν και διαφορετικό ποδόσφαιρο, η μία κουμπώνει τα κενά της άλλης. Και το είδαμε και στα μεταξύ τους παιχνίδια φέτος. Ότι δηλαδή η ΑΕΚ είχε κερδίσει τον πρώτο μάτς στο ΆΚΑ με 10 παίκτες, πετυχαίνοντας ένα γκολ και μετά περιμένοντας πίσω, γιατί αυτό ξέρει να κάνει πολύ καλά. Στην Τούμπα ήταν ένα πολύ σφιχτό παιχνίδι. Πάω και τις ευκαιρίες του. Έβαλε τον γκολ με τον Βαρέλα στο τέλος, του ακυρώθηκε τον γκολ μετά μέτρησε τον γκολ και έγινε ό,τι έγινε. Νομίζω είναι δύο ομάδες που η μία κουμπώνει τα κενά της άλλης και το έχουμε δει και στα μεταξύ του παιχνίδια και όλη τη διάρκεια της σεζόν. Γι' αυτό και ήταν πολύ κοντά σε όλη τη διάρκεια της σεζόν στο πρωτάθλημα. Και αν δεν γινόταν ό,τι γινόταν στην Τούμπα και υπήρχαν αυτές οι δικαστικές αποφάσεις, νομίζω ότι μέχρι το τέλος, μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα δηλαδή που ήταν η τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος, θα είχαμε μάχη για το πρωτάθλημα. Και εκεί μετά θα τα λεπτομέρειες πάλι που μπορεί να καθόριζαν την κατάσταση. Τώρα σε ένα τελικό, ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για το τι θα δεις και τι θα γίνει. Μπορεί να δεις όντως έναν ισορροπημένο τελικό, μια ομάδα να ξεχωρίσει, μπορεί ένας παίκτης να καθορίσει ένα παιχνίδι. Έχουν και οι δύο τέτοιους παίκτες που μπορούν με μια-δυο ενέργειες να βάλουν ένα γκολ, να δώσουν μια τελική πάσα και να καθαρίσουν το μάτς. Γενικά, όταν μιλάμε για τελικό και ένα παιχνίδι, πάντα όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά, όχι όταν μιλάμε απλά για δύο ισορροπημένες ομάδες, όταν μιλάμε για μια ομάδα που είναι φαβόρη και παίζει με ένα outsider. Ακόμα και εκεί έχουμε δει πολλές φορές το outsider να κάνει ένα πολύ καλό παιχνίδι και να καταφέρνει να πάρει τον τίτλο. Έχουμε να πούμε αρκετά λοιπόν. Θα πάμε σιγά σιγά στο πρώτο διάλειμμα. Εδώ μου έχουν άλλες παραγγελίες, Χρήστο και όσοι, να ξέρεις. Ένα Blondie Μαρία μου στείλανε εδώ πέρα να βάλουμε. Blondie να βάλουμε το Μαρία μου, είπανε, γιατί από ό,τι κατάλαβα είναι γούρι. Το Καράσκο τι είναι, ρε φίλε, γνωστός Καράσκο ποδοσφαιριστής? Δεν θυμάμαι εγώ Καράσκο κάποιο τραγούδι. Έτσι μου είπε το περί Ελένη. Κάτσε τώρα το Μαρία είναι αυτό. Μαρία, you've got to see her, αυτό είναι. Με αυτό θα πάμε τελικό. Ωραία, φίλε. Να σου πω λίγο κάτι.
Μετά τις 10.30 θα πάμε λίγο πιο άγρια, φίλε. Θα αρχίσουμε λίγο Hells Bells και τέτοια. Βάλε λίγο ACDC να παίζουν από πίσω. Με αυτό εδώ θα πάμε να πάρουμε τελικό τώρα, δηλαδή. Καλά. Καλά. Λοιπόν, ακούστε την αγαπημένη σας Blondie και τη Μαρία. Πάμε στο διάλειμμα μετά και επιστρέφουμε. Θα πούμε πώς το λένε, με επέτειο από τελικό Φιλαδέλφια. Θα ακούσουμε τι είχε γίνει τότε. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Πολύ ωραίο πέρασμα του Μπορμπόκη. Που κάνει και τη σέντρα, η ευκαιρία με τον Οκάπου. Δεν φτάνει όμως έγκαιρα για να σουτάρει. Το σουτ του Γεωργιάδη κόντρα και το γκολ για τον Πάοκ από τον Εκομίτη. Εκπληκτικό ξεκίνημα για το δικέφαλο που ανοίγει το σκορ στο 4ο λεπτό του παιχνιδιού. Εδώ ο Γιώτης Εκομίτης, ο Κύπριος που έχει δώσει πάρα πολλά στον Πάοκ σου και την σεζόν. Αποδεικνύοντας ότι οι παίκτες θα την αγαλώνησε τόσο αυτός όσο και ο Κάς, αλλά και ο Κωνσταντίνου και γενικά πολλοί Κύπροι που παίζουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο, στο ελληνικό πρωτάθλημα και κύπελο, μπορούν πολλά να δώσουν. Γιώτης Εκομίτης λοιπόν στο τέταρτο, για την ακρίβεια 3,5 λεπτά μετά την έναρξη του αγώνα, 0-1 ή 1-0, θα δούμε πώς αναγράφεται, σε μια φάση διαρκείας με την τριπλή προσπάθεια του ΟΚΑ που δεν πρόλαβε στη σέντρα του Μπορμπόκη. Θα δούμε εδώ. Λαγιοκοπεί ο Μπορμπόκη του σεντράριου. Ο Κάς βάζει την προβολή. Θα τον προλάβει ο Ελευθερόπουλος. Το σούτ από τον Γεωργιάδη πάνω στο σώμα του Ανατολάκη και από τα όρια της περιοχής, δείτε, 5 μέτρα έξω από αυτή μάλλον. Με τρία γκέλη μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα του Ελευθερόπουλου και γίνεται το 1-0 για τον ΠΑΟ. Εδώ πάλι το γκολ του Γιώτη Εγκομίτη που πηγαίνει στην αριστερή γωνία του Ελευθερόπουλου. Κλείνεται τώρα, προτιμάει να βγάλει στον Βενετίδη που του ξαναγυρίζει την μπάλα, στρώσουμε στο καφέ. Ο Καφές φέρνει την μπάλα στο αριστερό για να δούμε μεγάλη ευκαιρία με τον Μπορμπόκη, γκολ 2-0. Ο ΠΑΟΚ διπλασιάζει τα τέρματά του και η Νέα Φιλαδέλφια παίρνει φωτιά από τις εκδηλώσεις του κόσμου του. Στο 31 ο Βασίλης Μπορμπόκης είναι αυτός που κάνει το 0-2. Μπορμπόκης μετά από την ασθενή απόκριση του Ελευθερόπουλου παίρνει, θα μου επιτρέψετε να πω, το rebound και κάνει το 0-2. Εδώ δείτε πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαικτών του ο ΠΑΟΚ που πετυχαίνει τον απόλυτο ευνηδιασμό του Ολυμπιακού. Μετά από 3,5 λεπτά άνοιξε το σκορ με τον Εγκομίτη και τώρα στο 31 σε ένα σημαντικό όπως εξελίσσεται το παιχνίδι σημείο όπου ο Ολυμπιακός είχε την υπεροχή, έχασε και 2-3 πολύ καλές ευκαιρίες, κάνει το 2-0. Εδώ δείτε το σουτ, εδώ νομίζω. Ξαναδούμε τη φάση, νομίζω ότι την ώρα που γίνεται το σουτ στην αρχή δεν καλύπτεται τον Μπορμπόκης που έρχεται συνέχεια, μπαίνει στη φάση και κάνει τον γκολ. Εδώ κοιτάξτε, νάτος ο Μπορμπόκης. Νομίζω ότι τη στιγμή που σουτάρει ο Καφές είναι ακάλυπτος. Δείτε πάλι, αριστερό σου του Καφέ. Σε κάθαρα οριακή η φάση του Μπορμπόκη, έτσι, δηλαδή δεν φαινόταν πολύ δύσκολη φάση για τον επόπτη. Εδώ ο συνάδελφος έχει βιαστεί να πάρει θέση, λέω εγώ, στο δεύτερο γκολ εκεί του τελικού της Φιλαδέλφειας. Σιγά το αφσάκι, σιγά. Πολύ δύσκολη φάση για τον επόπτη. Οριακή. Οριακό το 2-0 εκείνο. Μάλιστα, ξεκινάει τώρα λοιπόν το δεύτερο μέρος. Ο ΠΑΟΚ προηγείται του Ολυμπιακού 2-0 και αμέσως τον Παναγιώτη Στεφάνου για την αλλαγή του ΠΑΟΚ. Παναγιώτη. Απλά πραγματοποιήθηκε η αλλαγή που δεν πρόλαβε να γίνει στο πρώτο ημίχρονο, ο Κουλακιώτης στη θέση του τραυματία Μπονσά. Και το ΠΑΟΚ φάτσα στο 3-0 με τον Γεωργιάδη να αργεί. Πλασάρι γκολ. 0-3. Ο ΠΑΟΚ κάνει ό,τι και στο πρώτο ημίχρονο και μάλιστα πολύ πιο νωρίς τώρα. Δεν έχουμε συμπληρώσει καλά 35 δευτερόλεπτα στην επανάληψη. Ο Λεμονής κρύβει στα χέρια του το πρόσωπό του και μαζί την απογοήτευσή του. Ο Μπάγεβιτς δεν εκδηλώνει όπως θα περίμενε κάποιος τη χαρά του. Ο ΠΑΟΚ είναι στο 0-3 λοιπόν με σκόρερ τον Γεωργιάδη. Το Γεωργιάδη που παίζει για πέμπτη φορά σε τελικό. Για έκτη φορά συγγνώμη σε τελικό. Εδώ δείτε, έχει πάρει τρία κύπελα και ίσως σήμερα πάρει το τέταρτο. Βγαίνει εδώ μπροστά, δεν πλασάρει με τη μία, στρώνει την μπάλα. Τώρα θα νικήσει τον Ελευθερόπουλο περνώντας την μπάλα κάτω από το δεξί του πόδι. Γεωργιάδης λοιπόν στο 46, είναι το 0-3 για τον ΠΑΟΚ. Τα πράγματα γίνονται απίστευτα δύσκολα για τον Ολυμπιακό. Ο ΠΑΟΚ βάζει το 1,5 πόδι, επιτρέψτε μου να πω, το 1,5 χέρι μάλλον πάνω στο κύπελο. Κατέκτησε μάλιστα με δικό του γκολ ο Πανιώνης και νικήσει τον Παναθηναϊκό. Αλεξανδρής από την κεφαλιά πάσα. Κόβιτς που θα τον προλάβει. Ο Γιωβάνης στα πόδια του Κόβιτς, πέναλτι δίπλα Κασταφέρη. Ο Κόβιτς για Μαρτίνα. Πέναλτι ρε Κασταφέρη. Τι πέναλτι ρε Κασταφέρη. Τι πέναλτι. Τζόρτζεβιτς απέναντι στον Κόβιτς που σήμερα έχει κάνει τα πάντα για να κρατήσει το 0. Δεν μπορεί όμως εδώ. Προσποίηση του Τζόρτζεβιτς τον έστειλε δεξιά, την μπάλα αριστερά. Το 3-1, το γκολ του Ολυμπιακού
Πολύ αθόρυβη δουλειά. Η Κομίτης. Αυτός και με εμφανή δουλειά, αφού εξχωράρει για τον κόμμα. Και τώρα πάλι μπροστά στην παλιά του ΟΚΑ. Πάλι σαν κρυφός κυνηγός. Στην κίνηση, περνάει πάρα πολύ ωραία στην περιοχή. Αποφεύγει τον Ελευθερόπουλο, πέφτει στα πόδια του Ναλιτζή. Σουτ, γκολ! Μεγάλε Νάλι. 1-4 ο Πάου. Μεγάλε Νάλι. Την αλλαγή του Μπάγκεβιτς, τα φρέσκα πόδια και που έκανε στην επίθεση του κεφάλου που πετυχαίνει το τέταρτο γκολ. Και ο Πάου πλέον μετατρέπει τον τελικό κυπέλλο Ελλάδος σε θρίαμβο. Εδώ δείτε τον Εγκομίτη στην αγκαλιά του προπονητή του, που αρχιτέκτονα του θρίαμβου του Πάου, του Σαν Μπάγκεβιτς. Που έστησε μαεστρικά την ομάδα του εκμεταλλευόμενο στο έπακρο την εκπληκτική ταχύτητα των δύο Κυπρίων. Και μετά θρυλικές φωτογραφίες στη Δέσποινα Βανδύ, έτσι. Θρυλικές φωτογραφίες με παντελή καφέ με κοτσιδάκι στη Βανδύ να κάνει νταλαβέρι. Μεγάλες στιγμές. Για πάρε Χρήστο λίγο τα κορίτσια μας. Σήμερα λοιπόν, πριν 17 χρόνια, 12 Μαΐου του 2001. Τι 17 χρόνια ρε παιδιά. Τι 17 χρόνια ρε παιδιά. Πότε πέρασαν 17 χρόνια. Από τότε. Σαν σήμερα λοιπόν, ο τελικός Νέας Φιλαδέλφειας, ο ΠΑΟΚ είχε διαλύσει τον Ολυμπιακό με 4-2. Θα μπορούσε να σκοράρει το πιο μεγάλο, είναι η αλήθεια, με φοβερό Γιώτη Εγκομίτη σε εκείνο το μάτς, που είχε σκοράρει κιόλας, αλλά ήταν πραγματικά σε όλο τον αγωνιστικό χώρο τον έβλεπες. Με Γεωργιάδη, με Ναλιτζή, με Μπορμπόκ και τώρα goal offside, εντάξει. Ήταν λίγο μπροστά ο Μπορμπόκ, πολύ ωριακή φάση. Πολύ ωριακή φάση. Σαν σήμερα λοιπόν, πριν 17 χρόνια ρε παιδιά, από τελικό της Νέας Φιλαδέλφειας. Πέρασαν 17 χρόνια. Στο μεταξύ, κάποιος μπορεί να είχε πάει τότε. Ας μας πει αν είχε τέτοιο σκηνικό όπως γίνεται τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, τόση μεγάλη κινητοποίηση για να γίνει μετακίνηση. Νομίζω δεν υπήρχε τόση. Και η Φιλαδέλφεια πολύ πιο μικρό γήπεδο, έτσι. Δεν χωρούσε 70.000 κόσμο, χωρούσε 20, ξέρω εγώ, 25 πόσο χωρούσε τότε. Να μας πει τι γίνονται. Τι έχω, έχω Μπουντού. Έχω Ελένη Μπουντού. Ελένη, τι γίνεται. Νίκο, καλημέρα. Βλέπεις, έτσι έχω γίνει πανηγυρτής. Βάζω μεταδόσεις από παλιούς τελικούς και τέτοια. Γραφικό. Πολύ ωραίες αυτές τις μέρες. Βεβαίως, βεβαίως, ναι. Και εσύ τι από μάχη μου, είσαι παντού. Ναι. Εγώ δεν θα είμαι, αν είναι δυνατόν. Εγώ δεν θα είμαι. Χρήστο, κλείσε λίγο εσύ το από πίσω να ακούμε την Ελένη. Ελένη, τι γίνεται, για πες. Λοιπόν, τι γίνεται. Νίκο, εννοείται ότι έχουμε ξυπνήσει πάρα πολύ νωρίς. Υπάρχει μια πληροφορία ότι δεν κοιμηθήκατε καν. Όχι, κοιμηθήκατε. Όχι ότι διασκεδάζατε. Απλά ρε παιδί μου, υπήρχε το άγχος του τελικού. Όπως το θέτεις ακριβώς. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια. Ενώ δεν έχουμε κοιμηθεί πολύ, η αλήθεια είναι, γιατί ταξιδεύαμε και προχθές το βράδυ και φτάσαμε ξημερώματα. Οπότε αυτές οι δύο μέρες και χθες όλη μέρα στο πόδι, μετά στο ΆΚΑ, μετά μαζευτήκαμε εδώ βέβαια όλο το consortium του ΠΑΟΚ 24. Χωρούσατε μέσα στο σπίτι. Χωρούσαμε. Έχουμε μεγάλο σπίτι έχετε γι' αυτό. Το καλό το σπίτι φαίνεται από τη μάζοξη. Ναι, ναι. Πρέπει να είναι μεγάλο για να χωρούσατε όλοι. Η αλήθεια είναι ότι είναι μεγάλο, γιατί ήμασταν, υπολόγισε λίγο όλα τα άτομα που ήμασταν χθες. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 άτομα. Εντεκάδα ρε φίλε. Εντεκάδα είχαμε. Λίγη ρε παιδί. Κάναμε εντεκάδα, η αλήθεια είναι. Βάλε το consortium που είναι μόνο το 8 άτομα. 3 άτομα έρθει μαζί μας. Όχι, εστιαύομαι βεβαίως. Το καλό του σπίτι εκεί φαίνεται, Νίκο. Στο πόσο άτομα χωράει. Ναι, δεν κυκλοφορήσαμε χθες στην Αθήνα. Ήταν ημέρες δύσκολες, αλλά αυτό που σου έλεγα προηγουμένως είναι ότι... Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μας παίρνει να κυκλοφορήσουμε και πολύ πες. Αλλά αυτό που σου έλεγα προηγουμένως είναι ότι τέτοιες μέρες ξυπνάς με ευκολία. Δηλαδή δεν είναι ένα πρωινό όπως τα άλλα που δυσκολεύεσαι. Με το που χτύπησε το ξυπνητήρι και 2 ώρες ύπνο και 2, σηκώνεται κατευθείαν για τέτοιες μέρες. Και νομίζω ότι όλοι, φαντάζομαι και τα παιδιά που είχαν να ταξιδέψουν και ξεκίνησαν 5, 3, 2 το πρωί αναλόγως, νομίζω ότι τέτοιες μέρες ξυπνάς πάρα πολύ εύκολα, ξεχνάς την κούραση, ξεχνάς την αϊπνία. Και... Κοίτα, νομίζω ότι τα παιδιά μας που ταξιδεύουν οργανωμένα, εντάξει, ξέρουμε όλοι ότι από τη στιγμή που φεύγεις 4-5 ώρα το πρωί, πόσο ύπνο να ρίξεις, εντάξει. Όχι, όχι. Και άμα είσαι και στο σύνδεσμο από πριν, εντάξει. Τονώνεσαι ρε παιδί μου για να κάνεις το ταξίδι. Αυτό θέλω να πω, κατάλαβες. Τόσο ώστε να είσαι έτοιμος στο τελικό. Σου βγαίνει όλο μετά, έτσι, ξεκάθαρα. Ναι, ναι. Σου βγαίνει όλο μετά. Ναι. Αλλά το μετά, θα σου πω την αλήθεια, παλεύεται με κούπα, έτσι, σαφώς. Λες, ναι, παιδί μου, χαλάει η αϊπνία, παίρνεις περισσότερο ενέργεια. Ναι. Το μετά, χωρίς κούπα, όχι. Θέλεις 3 μέρες να. Ναι, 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 είναι δύσκολο και η επιστροφή. Όλα, ναι. Εδώ ρε, εσύ καμιά φορά
πας σε κανένα γήπεδο που πάμε εμείς για δουλειά και έχεις χάσει και έχεις επιστροφή δύσκολη. Τώρα μιλάμε για τελικό κυπέλλου και όλα αυτά. Και σκέφτεσαι να πας στο σπίτι και στο σπίτι και πώς θα κινηθείς και αυτά σκέψεις τώρα από Αθήνα. Αλλά ας μην μελετάμε το αρνητικό το σενάριο, έτσι το δύσκολο σενάριο. Να μιλάς τον εαυτό σου, Ελένη μου, να μιλάς τον εαυτό σου. Εγώ πάντα μελετάω και το αρνητικό σενάριο. Εσύ είναι φοβερή, γιατί το μελετάς το αρνητικό σενάριο. Γιατί είναι σενάριο, ρε εσύ. Αρνητικό, ξαρνητικό είναι σενάριο, τι να κάνουμε. Γιατί είναι έμπειρος, λέει ο φίλος. Ακριβώς. Ακριβώς, έχει δίκιο, ο Ηλίας με ξέρει. Εσύ, ναι. Ακριβώς. Και επειδή στο μπάσκετ έχουμε ζήσει συνήθως αρνητικά σενάρια, ωραία, μας έχει μείνει ρε τσιγκά, τι να κάνουμε. Ορίστε. Ωραία, μπορώ παιδιά να είμαι εγώ η θετική και αισιόδοξη της υπόθεσης. Θα μου πεις ένα γήπεδο που πατροπαράδοτο να το πάρεις, παραδοσιακά να το πάρεις δεν σου πηγαίνει. Ναι ρε παιδιά, αλλά για όλα υπάρχουν οι πρώτες φορές. Ναι. Οι παραδόσεις είναι για να σπάνε και όλα αυτά τα ωραία τα κλειστά. Κάτσε λίγο να ακούσω και την άλλη συντελεστή της εκπομπής. Ελένη, τι κάνεις? Καλημέρα. Καλημέρα. Καλά είμαστε. Καλημέρα από την ηλιόλουστη άκρο συνεργατική και έτοιμη να πανηγυρίσει. Ναι. Αγία Παρασκευή. Έτοιμη να πανηγυρίσει. Εγώ δεν λέω Αθήνα, γιατί εδώ πέρα άμα τους πεις Αθήνα δεν ξέρουν, χάνονται. Ναι. Παραγωγός εδώ χρόνια είπε, στην Αθήνα, έτοιμη να πανηγυρίσει. Έτσι έτσι το σπίτι και ήταν για το τετράγωνα πιο κάτω, Νίκο. Παιδιά, στην Αγία Παρασκευή έχω φάει ένα καταπληκτικό κλαμπ σάντουιτς που δεν έχω ξαναφάει κάτι ανάλογο, να ξέρετε. Εμείς φάγαμε ένα μπέργκερ χθες. Πολύ ωραίο. Ναι, δεν το θυμάμαι. Γνωστής αλυσίδας, δεν το ρισκάραμε. Α, οκ. Εμένα με είχε πάει κάποιος local εκεί και τώρα θα μου πεις κλαμπ σάντουιτς θα ρε φίλε, δηλαδή τι να έχει το κλαμπ σάντουιτς, παντού το ίδιο. Ναι, όμως εκεί ήταν διαφορετικό και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τι είχε διαφορετικό ρε Νίκο, δηλαδή το ψωμί, το ζαμπόνι, το κασέρι. Ήταν διαφορετικό το ψωμί και το κοτόπουλο που είχε μέσα. Ήταν καταπληκτικό, πολύ ωραίο. Εμείς πάντως δεν το ρισκάραμε χθες με σουβλάκια, καλαμάκια, παραγγελίες. Ναι, σωστά, σωστά. Ναι. Και να μαλώνουμε 10 ώρες τηλέφωνο. Οπότε πήγαμε στην πεπατημένη του μπέργκερ από γνωστή αλυσίδα. Και εκτός από αυτό, άσε μου έρχονταν κανένα μηχανάκι περίεργο και είχαμε και κανένα ντόπι που δεν ήθελα να σχολιάσω πάρα πολύ μαζί σου, γιατί ξέρω ότι εσύ και τα αγαπάς αυτά και τα προσέχεις. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό το ρεπορτάζ είναι δικό σου, ρε παιδί μου. Δηλαδή, χθες όταν το είδα, θέλω να μου σχολιάσεις κοινή φωτογραφία Πέτρου Μάντολου, Αντελίνο Βιερίνια. Τίποτα, ρε, σαν να βγαίνει πρώην κολλητές, κανονικά. Συναντιούνται σε ένα. Που μισιούνται θανάσιμα. Ναι, έτσι. Που ήταν πολύ, πολύ κολλητές όμως. Εντάξει, και η μία έφαγε τον κόμενο της άλλης και ξαφνικά σε ένα μαγαζί βρίσκονται δυο τους. Ωραία. Και είναι και. Κουκλίτσα μου, πόσο όμορφη είναι. Και πρόσεξε. Και ψιλοκοινή παρέα, οπότε δεν μπορούν να αποφύγουν η μία την άλλη. Δηλαδή πρέπει να χαιρετηθούν, κατάλαβες. Ωραία. Ναι. Και ξέρεις, είναι αυτό που λες και εσύ. Καλέ, πόσο καιρό έχω να σε δω, αλλά από μέσα ξέρεις, βγαίνει ρε παιδί μου. Σκέφτεται η άλλη ότι την πυροβολάει, ότι την έχει πατημένη σε μια γωνία με το τακούνι και την έχει στο πρόσωπο το τακούνι πατημένο. Στο δηλαδή, κεφάλι, ναι. Κάπως έτσι. Κεφάλι. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή υπάρχει ένα. Πρέπει να υπάρχει πολιτισμός, μιλάνε σε αυτό το πράγμα, κατάλαβες. Και συζητάνε αυτό το πράγμα. Εγώ θα μπορούσε να είναι και κουμπάρες μετά από 5 χρόνια, έτσι. Γιατί όμως κουμπάρες? Είναι αυτό που λίγο. Κουμπαριά που σπάει, ρε παιδί μου. Ναι. Στο μεταξύ, το δικό μας το παιδί, ο Αντρέ, πιο επαγγελματίας, παιδί μου, έσκασε και ένα πιο επαγγελματικό χαμόγελο. Ο άλλος, επειδή είναι και λίγο από ό,τι κατάλαβα ακούγοντας το να μιλάει χθες, δεν το λες και κανένα σπίρτο, ας πούμε, αναμένο. Θέλω να σου πω ότι αποθεώθηκε, γιατί τα άκουγα χθες, γι' αυτό πήγαμε, για να πάρουμε κλίμα. Ναι. Αποθεώθηκε ότι πόσο σοβαρός και μετρημένος ήταν στις δηλώσεις του ο Πέτρος Μάνταλος. Ρε παιδιά, και εσύ τώρα έρχεσαι και μου λες αυτά. Τι ναι, σοβαρός και μετρημένος, καταρχάς. Να βάλω μια παράμετρο. Βεβαίως. Μη δημοσιογραφική. Ναι. Βάλε δίπλα τον Πέτρο Μάντελο και τον Αντρέ Βιερίνια. Ποιος από τους δύο είναι για να χαμογελάει στην κάμερα? Ναι, αντικειμενικά μιλώντας, ναι, είναι ο Αντρέ Βιερίνια, ξεκάθαρα. Δηλαδή, να σκάσει χαμόγελο άλλος γιατί. Ναι. Όπως πολύ σωστά λέει και ο Ηλίας Καπράλος εδώ δίπλα, παρακαλούσε ο Παλομπαρίνη για δεύτερη χειραψία προκειμένου. Α, αυτός ήταν που έκανε το introduction. Που έλεγε από δίπλα, λίγο ακόμη παιδιά, άλλη μία φορά κοιτούσαν και οι δύο τον Παλομπαρίνη. Άλλη μία παιδιά τη χειραψία. Ξανά οι φωτογράφοι, γιατί έπρεπε να δείξουν αντανακλαστικά σε χρόνια ρεκόρ. Κατάλαβε τη χειραψία, 2 δευτερόλεπτα. Δεν τους φωτογράφεις. Σαν τους φωτογράφους από το γάμο, ξέρεις που παίρνει κάτι συμπεθέρια από εδώ και από εκεί και τους λέει άντε πάμε από το φωτογραφείο και ξανά. Και δώσε. Και όχι, δεν φαίνεται. Και δώσε το ξανά. Όχι. Δεύτερη και πολύ ήταν. Δεύτερη και πολύ ήταν και πάλι σου λέω.
λόγω του συνδρομητικού. Γιατί ήταν ο Παλαμπαρίνη δίπλα και ήθελε το πλάνο για την τηλεόραση. Παλιώς είναι... νομίζω ότι με την πρώτη φορά με τη χειραψία δεν θα προλάβαινε μισός φωτογράφος να βγάλει. Μιας που λέμε για Παλαμπαρίνη, επειδή εικόνα δεν είχα χθες, συνεχίζει να έχει αυτό το πολύ κακό μαλλί. Εγώ το θεωρώ πολύ ωραίο. Το θεωρείς πολύ ωραίο. Τι θεωρείς πολύ ωραίο, το χρώμα παρκετίνης που έχει από πάνω. Θεωρώ ότι του δίνει ένα στυλ. Ένα ύφος εμπειρίας. Ναι. Και είναι μοναδικός σε αυτό που έχει υιοθετήσει. Πέρα από το ιταλικό ποδόσφαιρο. Για πείτε λίγο τη μεγαλόσφαιρα του Αντρέα Παλαμπαρίνη στην Τριζάρη. Θέλω να σου πω, Νίκο Μοσχοβίτη, ότι χθες η κυρία που άκουσε στο τηλέφωνο βρέθηκε στη συνέντευξη τύπου και είχε, ρε παιδί μου, κάποιους δημοσιογράφους. Ναι, είχε κάποιους δημοσιογράφους στο μυαλό της. Πολύ ψηλά, ξέρεις, αυτούς τους τους αντικειμενικούς, ρε παιδί μου. Καταλαβαίνεις τώρα που έχουν περάσει από μεγάλα δημοσιογραφικά μαγαζιά και κατέρευσε ο μύθος που είχε... Η ζώνη αγνότητας που είχα μέσα. Η ζώνη αγνότητας που είχε μέσα, γιατί τους γνώρισε από κοντά. Ναι. Και τους άκουσε, ρε παιδί μου, να μιλάνε. Ναι. Ξέρεις, καφενειακού επίπεδου συζήτηση. Τους είδε πως κινούνται στον χώρο και κατέρευσε το σύμπαν της. Πώς έχεις, ρε παιδί μου, εσύ μπορεί να έχεις τον Σπυρόπουλο, ξέρω εγώ, δεν ήταν ο Σπυρόπουλος για να το μην νομίζει ο κόσμος. Μπορεί να έχεις το Σπυρόπουλο και να λες, εντάξει, πρέπει να είναι top κορυφαίος και αυτά, φοβερός. Και βρίσκεσαι με το Σπυρόπουλο, τυχαίο το παράδειγμα, επαναλαμβάνω, δεν ήταν καν ο Αλέξης εκεί, που είναι όντως κορυφαίος μέσα και έξω από τα γήπεδα που λέμε κι εμείς. Λοιπόν, και τον γνωρίζεις από κοντά και καταραίει το σύμπαν σου. Κάπως έτσι ένιωσε εκεί η κυρία χθες. Γιατί εδώ τα λέμε όλοι μείνει τώρα σε αγνότητα, τίποτα άλλο. Δηλαδή το στόμα εκείνη την ώρα, τη λέξη που ξεστόμησε, δεν περίμενα ποτέ από το συγκεκριμένο. Δηλαδή είναι από τους δημοσιογράφους, παύλα αγαπούλιδες, που τους κάνεις και ένα λούτρινο παραγγελία να τους έχεις στο κρεβάτι σου. Ναι, ναι. Αλλά εσύ και έχεις... μια λεξούλα και λέω, γιατί. Εσύ όμως έχεις απομυθοποιήσει τώρα κάποιους συναδέλφους από ό,τι έχω καταλάβει. Ναι. Έτσι είναι. Μην τα βλέπεις έτσι, Ελένη μου, οι δημοσιογράφοι. Μην βλέπεις την εικόνα που βγάζουμε όταν είμαστε on air, ξέρω εγώ, στην κάμερα ή όταν γράφουμε. Κανονικά είμαστε. Όταν σβήνουν τα φώτα. Κάποιοι από εσάς, κατάλαβε. Και χειρότεροι κιόλας. Οι χειρότεροι. Κοίταξε. Εμείς. Εντάξει. Κανονικοί άνθρωποι δεν είναι όλοι. Δηλαδή, επειδή κάποιος είναι κάποιος δημοσιογράφος. Καλά, και περισσότεροι τώρα στην Ελλάδα δεν είναι και normal. Τώρα που κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Και λέει, ναι, κορίτσι μου, πες τα, με νιώθεις. Ναι. Όχι, θέλω να σου πω, δεν καταλαβαίνω τι είχε στο μυαλό της, ρε παιδί μου, η κοπέλα, για να μην την πω κυρία. Ναι. Και απογοητεύτηκε τόσο πολύ. Ναι. Αυτά από το χθεσινό. Εντάξει, ένας Αντελίνο Βιερίνη είναι καταπληκτικός στις δηλώσεις, το είπε και ο Λουτσέσκου και νομίζω ότι εκείνη την ώρα αυτά σχολιάζαμε όλοι. Ήταν όλες οι απαντήσεις μία και μία. Ναι, έχω πάρει Euro με την Εθνική, αλλά είναι τελείως διαφορετικό το συνέστημα. Εκεί δουλεύεις με κάποιους ανθρώπους για έναν μήνα. Εδώ είναι η ομάδα που αγαπώ, είναι η ομάδα της καρδιάς μου, οπότε σαφώς και θα το πανηγυρίσω πάρα πολύ αν πάρω ένα τρόπαιο. Δεν έχουμε να δώσουμε απαντήσεις σε κανέναν ότι ήταν. Να πούμε, εμείς το είπαμε στο γήπεδο και στο πρωτάθλημα. Νομίζω ότι όσο και αν τον στρίμωξαν, αν θέλεις, για να πει τα δικά του, ενδεχομένως τα κλισέ μετά από τόσο καιρό με το τι έγινε στο πρωτάθλημα και όλοι ξέρουμε τι έγινε, ο Αντρέας στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων, είπε, ήταν ηγετική προσωπικότητα και στις δηλώσεις. Δεν ξέρω αν τις πρόσεξες καλά, γιατί είναι και λίγο εκείνη που γράφεις μηχανικά. Τις πρόσεξα. Να ξέρω ότι εγώ στην ίσω κρατάω τις ερωτήσεις γενικά πολλές φορές. Ναι. Και μου άρεσε, γιατί το άκουσα πολύ λίγες φορές την ερώτηση, αν θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα στον κόσμο. Ακούστηκε, που ρωτήθηκε σε όλους. Πολύ μου αρέσει αυτή η ερώτηση και ευχαριστώ που μου κάνετε, δεν έκανε ο ίδιος άνθρωπος την ίδια ερώτηση σε όλους. Και ο Χιμένεθ απάντησε, είχα προετοιμαστεί νοητικά για αυτή την ερώτηση και περίμενα να μου την κάνετε. Έκανε πρόβλημα στον καθρέφτη που είναι ο φίλος Ηλίας Καπράλος για να απαντήσει στη σχετική ερώτηση. Πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση, έτσι. Ναι. Ένα μήνυμα στον κόσμο. Εντάξει, κοίταξε. Κάνουμε χαβαλέ τώρα και το διακομωδούμε, αλλά καταλαβαίνεις ότι έπρεπε να γίνει και μια τέτοια ερώτηση, σαφώς, γιατί το κλίμα δεν είναι το καλύτερο δυνατό ανάμεσα στις δύο ομάδες. Είναι πολύ πρόσφατο όλο αυτό που έγινε. Υπάρχει ένταση. Βλέπω ένα πλάνο στον Αλφα τώρα. Ο οποίος γενικά βλέπω ότι το καλύπτει το θέμα και με άνθρωπο στα Μάλγαρα και στην Εθνική, εγώ τέλος πάντων.
Βλέπω στον Αλφα τώρα στην εκπομπή του Μάνεση, ναι, που γενικά το καλύπτει το θέμα και με κάμερες και με άνθρωπο στα μάλγαρα και όλα αυτά. Και είναι και ο θρυλικός Φάνης ο οποίος κατεβαίνει εννοείται με το μηχανάκι για να πάει στα Αθήνα. Να φανταστεί είναι πρώτη μουρή ο Φάνης. Εννοείται ότι είναι και με τη σημαία. Κλασικά πάω ξύδερα. Με το μηχανάκι αυτό, είναι. Ναι, φυσικά. Φυσικά. Αν φυσικά. Με το μηχανάκι, μάλιστα. Και τη σημαία. Και τη σημαία εννοείται. Την οποία σημαία από ό,τι βλέπω έχει κάνει μια πατέντα και είναι σαν δεμένη επάνω του. Κατάλαβε, δεν χρειάζεται, κρατάει. Εντάξει, δεν γίνεται να. Το έχει ξανακάνει και στο συλλαλητήριο ήταν έτσι. Το συλλαλητήριο σε ήταν 5 χιλιόμετρα. Εδώ πέρα θα κάνει 600, ξέρω εγώ πόσα είναι. Δηλαδή. Μορφή. Το καλό είναι ότι σε αντίθεση με το 2014 νομίζω ότι επέλεξαν να ξεκινήσουν πιο αργά, έτσι. Mm-hmm. Είναι σημαντικό. Επέλεξαν να ξεκινήσουν πιο αργά, δηλαδή είναι καθοδόν, ακόμη και πριν που μιλούσαμε κάποιοι ήταν στη Λαμία. Η αρχή είναι στη Λαμία και η τελευταία πρέπει να είναι στο Βόλογο που μιλήσαμε κάποιοι. Να ρωτήσω λίγο κάτι, αν έχετε εικόνα. Ναι. Όλοι αυτοί θα μαζευτούν κάπου σε ένα μέρος κοντά στο γήπεδο, να υποθέσω, έτσι, και εκεί θα περιμένουν. Στα Μάλγαρα και στα Fitness, όσοι κατεβαίνουν από Βόρεια Ελλάδα, θα μαζευτούν εκεί, θα μείνουν εκεί μέχρι και τις 2.30 το μεσημέρι. Εκεί λογικά θα γίνει ο πρώτος μεγάλος έλεγχος των οπαδών του ΠΑΟΚ και από εκεί και πέρα τμηματικά ανά 20, 25 στα Πούλμαν με συνοδεία της αστυνομίας θα πηγαίνουν στο γήπεδο, το οποίο γήπεδο θα ανοίξει τις θύρες του στις 4.30 το απόγευμα. Θα τους πάνε στα πάρκινγκ αυτά τα σημεία που έχουν προβλεφθεί για τον κόσμο του ΠΑΟΚ και από εκεί σιγά σιγά θα μπαίνουν στο γήπεδο ανά 20-25 Πούλμαν. Εκεί είναι το σημείο συνάντηση, οπότε νομίζω και ότι... τα minivan. Ναι, και τα minivan. Εκεί θα δούμε πάρα πολύ κόσμο στις αυθύνες, τουλάχιστον στο πρώτο σημείο συνάντησης. Υπάρχει σημείο συνάντησης και για τους οπαδούς του ΠΑΟΚ που είναι στην Αθήνα, έτσι. Είναι στον Πανελλήνιο το σημείο συνάντησης, 2.30 ώρα και από εκεί νομίζω και με συνοδεία της αστυνομίας. Το χαρακτηρίζα ορμητήριο. Ορμητήριο, ναι. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Υπάρχει σημείο συνάντησης και για εκείνους που θα ταξιδέψουν από την Νότια Ελλάδα. Νομίζω ότι υπάρχει αναλυτικό. Είναι αναλυτικό το πρόγραμμα και με ακριβείς λεπτομέρειες στην επίσημη ιστοσελίδα του ΠΑΟΚ. Έχουν προβλεφθεί όλα, τουλάχιστον για να γίνει η μετάβαση με ομαλό τρόπο. Τώρα πόσο θα επιτευχθεί αυτό, θα το δούμε στην πορεία. Εδώ είμαστε, θα το συζητάμε. Η αλήθεια θα το είναι λέμε. Ότι τα μηνύματα που παίρνουν τις προηγούμενες μέρες είναι πολύ αισιόδοξα, δηλαδή είναι πολύ ήσυχα τα πράγματα στην πρωτεύουσα. Οπότε και το κλίμα έτσι είναι πολύ ήρεμο και με συνεννόηση, οπότε δεν νομίζω να έχουμε κάτι σήμερα. Επίσης, τώρα κοίταξε, σήμερα έχει τόση μεγάλη αστυνομική δύναμη. Ελπίζω τουλάχιστον. Ναι, λογικό είναι. Που ό,τι ήταν να γίνει, έγινε, λέω εγώ. Πολύ, ναι. Ναι, όταν κάτι το περιμένεις πολύ. Πάνω σε αυτό που λες τώρα, κρατάω μια τάκα του Λουτσέσκου. Ο οποίος, θα σου κάνω ένα σχόλιο βασικά των συνεντεύξεων των δύο προπονητών. Ναι, ναι. Ο Χιμένεθ, ενώ όλο αυτό το διάστημα ρίχνει λάδι στη φωτιά και με συνεντεύξεις στην Ισπανία και με τις δηλώσεις που κάνουν ότι δεν έχουμε να αποδείξουμε τίποτα σε κανέναν, μια μικρή μειοψηφία είναι αυτή που διαμαρτύρεται. Γενικώς βλέπεις ότι οι δηλώσεις Χιμένεθ το τελευταίο διάστημα δεν είναι ήπιες, δεν τις χαρακτηρίζεις ήπιες, έτσι. Mm-hmm. Ξαφνικά χθες στην συνέντευξη τύπου βλέπουμε έναν Χιμένεθ, έναν εντελώς διαφορετικό Χιμένεθ, πολύ low profile, ότι σκέφτομαι τους οπαδούς. Θα μου πεις καλά έκανε και τα υπέστη. Ναι, υπέτοι, νομίζω και αναμενόμενο κιόλας ήταν χθες η συνέντευξη τύπου να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ότι χθες δηλαδή θα σήκωνε έτσι κι άλλο τους τόνους. Δεν σήκωσε τους τόνους, αλλά αν με ρωτάς εμένα, εγώ προτιμώ μια συνέντευξη τύπου αλλά Λουτσέσκου και δεν έχει να κάνει με τον ΠΑΟΚ, έχει να κάνει με την ειλικρίνεια που έβγαλε. Δηλαδή δεν μπορούμε να λέμε ότι είναι όλα καλώς καμωμένα και ότι παιδιά προσέξτε τους αυτούς σας και πάμε, είναι μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Εννοείται κανείς δεν θα βγει στο ραδιόφωνο ή κανείς δεν θα πει στον άλλο παιδιά πηγαίνετε και πάμε για επεισόδια και μας κλέψαν το πρωτάθλημα. Αλλά αν με ρωτάς, αν προτιμώ να ακούσω τον Χιμένεθ ή τον Λουτσέσκου, προτιμώ τον Λουτσέσκου που λέει καταλαβαίνω ότι ο κόσμος είναι εκνευρισμένος. Υπάρχει οργή. Μετά από τόσα χρόνια περίμενα να είναι εκνευρισμένος ο ίδιος, και... παιδιά. Είναι εκνευρισμένοι ήδη μέσα στην ομάδα μας. Και ένα πρωτάθλημα κρίθηκε στα χαρτιά. Τι περιμένετε να πω εγώ σε αυτόν τον κόσμο? Είναι μια γιορτή για το ποδόσφαιρο. Προφανώς και με νοιάζει να επιστρέψουν όλοι σπίτι τους. Προφανώς και με νοιάζει να μην συμβεί το παραμικρό. Αλλά δεν μπορώ να σας πω ότι αυτός ο κόσμος είναι ήρεμος, δεν είναι εκνευρισμένος και κατεβαίνει στην Αθήνα για να πανηγύρει για μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Έτσι. Δηλαδή αυτό το κλισέ του Χιμένεθ, το παιδιά προσέξτε και πάμε να διασκεδάσουμε, είναι ένα παιχνίδι. Όχι, δεν το δέχομαι. Υπάρχει μια προϊστορία και αυτή η προϊστορία είναι πολύ νοπή ακόμη στις μνήμες όλων ανάμεσα στις δύο ομάδες. Και σου λέω, δεν το λέμε την έννοια πάμε για ξύλο, πάμε για ντου,
πάμε για επεισόδια. Απλά επικοινωνιακά ο ΠΑΟΚ βάλεται από παντού το τελευταίο διάστημα. Απειλούν με τον μπαμπούλα του Brexit ξαφνικά όλα τα καλώς καμωμένα πράγματα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Απειλούνται από την κάθοδο και από τη μετάβαση των οπαδών του ΠΑΟΚ στο ΆΚΑ και τα τυχόν επεισόδια. Οπότε έχουμε τον μπαμπούλα του Brexit και όλα θα κρυφθούν από τον τελικό του κυπέλου. Εντάξει, είναι υποκρισία του θέματος. Εκεί θέλω να σταθώ. Γι' αυτό σου λέω η μία συνέντευξη τύπου και η άλλη. Καλά έκανε ο Χιμένες. Και εγώ αν είχα πάρει το πρωτάθλημα και ήμουν πρωταθλήτρια, θα έλεγα εντάξει ρε παιδιά, μας έμεινε και ένα κύπελο, πάμε να δούμε. Όποιος είναι καλύτερος για 90 λεπτά, ας το πάρει. Όταν είσαι από πάνω και δεν είσαι οθυγμένος και εκνευρισμένος και οριγμένος της υπόθεσης, μπορείς και τα βλέπεις όλα καλώς καμωμένα. Έχεις την ψυχραιμία και τη λογική να ρίξεις τους τόνους. Αλλά θέλω να σου πω, γιατί ενδεχομένως ο Λουτσέσκου να αντιμετωπίστηκε από μερίδα του τύπου διαφορετικά. Ότι πάλι ήρθε και μας είπε για τους βαθμούς λιγότερους, για τα παιχνίδια, για αρέσει, το τι κέρδισε στο γήπεδο. Πρέπει να παρουσιαστεί έτσι. Πρέπει να παρουσιαστεί από μερίδα του τύπου, όπως λες και εσύ, ότι ο συγκεκριμένος είναι γραφικός. Για μένα είναι υποκρισία αυτό το πράγμα. Εδώ κάθε φορά που μιλάει κάποιος στη ΣΑΕΚ εδώ και ένα μήνα, δεν έχουμε να αποδείξουμε τίποτα σε κανέναν. Ρε παιδιά, τόσες φορές που το έχετε πει, μάλλον κάτι έχετε να αποδείξετε στην ηλικία. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Κάθε φορά το ίδιο πράγμα. Δεν έχουμε να αποδείξουμε κάτι σε κανέναν. Δεν έχουμε να αποδείξουμε κάτι σε κανέναν. Δεν έχουμε να αποδείξουμε τίποτα πέρα από μια μικρή μειοψηφία. Όταν κάτι το λες και το λες. Το έχεις πει 10 φορές. Μια από πάνω. Ναι, είναι για να. Ότι έχω να αποδείξω κάτι, αλλά με ρωτάτε άλλα. Δεν έχω να αποδείξω κάτι. Ακριβώς. Ναι. Και αυτό είπε και ο Μάνταλος χθες, ότι εμείς δεν έχουμε να αποδείξουμε τίποτα, ούτε εδώ μέσα, ούτε εκεί έξω. Ναι, αυτό δεν έχει, ρε παιδιά, μου το λέτε. Κάνεις και μια προσπάθεια να πείσεις. Πάντως για τους δύο προπονητές, γι' αυτό σου είπα πριν, ότι η υποκρισία είναι που ενοχλεί και η υποκρισία όλο αυτό το διάστημα είναι που εκνευρίζει. Ναι. Για το πώς αντιμετωπίζει το ένας και πώς αντιμετωπίζει το άλλος. Δεν γίνεται ξαφνικά ο Χιμένες να παρουσιάζεται ως ο low profile, ο προπονητής ο οποίος ηρεμή και θέλει μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Όλοι το θέλουμε αυτό, έτσι. Εννοείται, το λέγαμε και χθες, ότι το βασικό είναι ένα παιχνίδι, έτσι. Και μπροστά στο παιχνίδι δεν βάζουμε ούτε την υγεία ούτε την ασφάλεια των οπαδών. Όσοι πάνε τόσοι να γυρίσουν και χωρίς έκτροπα, χωρίς το παραμικρό. Αλλά από εκεί και πέρα μην βγάζουμε τελείως από την εξίσωση ότι είναι στα κάγκελα μια ολόκληρη ομάδα, είναι εκνευρισμένο ένας ολόκληρος λαός για τα όσα έγιναν. Είναι πολύ πρόσφατα. Ναι. Και είναι απέναντι σε αυτή την ομάδα που στο μάτς με τον Ολυμπιακό ακολούθησε τακτικές, αυτή η ομάδα συγκεκριμένη, η ΑΕΚ, ακολούθησε τακτικές Ολυμπιακού, τις οποίες βέβαια συνέχισε μέχρι τέλους. Ναι. Να δούμε αν στο. Μπράβο, καλά έκανε, Ελένη, και έβγαλε στο. Έβγαλε και εγώ τον εκνευρισμό. Και πολύ καλά έκανε. Γιατί ήταν πολύ καλώς καμωμένα χθες η συνέντευξη, τα πράγματα, αυτό το θεαθήνε, το επικοινωνιακό. Θα μου πεις τι μπορεί να γίνει. Τίποτα. Εννοείται τίποτα δεν θα γίνει. Αλλά για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Μεταφέραμε χθες τα όσα υποκειμένες και καλά κάναμε, γιατί αυτό έπρεπε να κάνουμε. Το δημοσιογραφικό μας καθήκον ήταν αυτό, Ελένη. Κορυδεύεις, Νίκο, μου το δει. Όχι, χρησιμοποιώ τα αγαπημένα μου κλισέ. Τα αγαπημένα, όπως αυτό που είπες πριν για τους δικέφαλους, πώς το πες. Όπου μιλούν οι αιτοί, όπου μιλούν οι αιτοί. Πρωτότυπο, ναι, μ' αρέσει έτσι. Ναι. Πρωτότυπες σκέψεις. Πρέπει να δούλεψε πάρα πολύ συγκεκριμένο ναι, το τίτλο. Ναι, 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 ναι. Να ήταν τρεις ώρες στο γραφείο και να έλεγε. Ναι. Και τώρα τι τίτλο βάζουμε. Όπου μιλούν οι αιτοί, μπράβο ρε φίλε, που το σκέφτηκες. Πολύ ωραίο, αυτό θα βάλουμε. Δεν το έχουμε δει πουθενά έτσι. πρέπει να το βάλω και να λέγε φοβερό. Και να δούμε και κανένα δικέφαλος του Βορρά εναντίον Νότου και αυτά, ε. Ναι, ναι. Πολύ είναι τα αγαπημένα μου αυτά. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Όσο πιο πολλά βλέπω, τόσο πιο πολύ μου αρέσουν. Καιρικές συνθήκες, να πούμε, είναι πάρα πάρα πολύ καλές. Χθες είχαμε ένα ψηλό βροχο το βραδάκι εδώ και μια ψύχρα. Εν τω μεταξύ στο ΆΚΑ, Νίκο, εσύ θα με καταλάβεις πάρα πολύ. Ναι. Ψύχρα. Ψύχρα. Δηλαδή 7 η ώρα, την προπόνηση του ΠΑΟΚ. Βγήκαμε 7 η ώρα. Και πώς μιλούσε εκεί με έναν δημοσιογράφο, μου είπε ότι Ιούλιο, δεν θυμάμαι για ποιο παιχνίδι, μου είχε πει ότι ήταν στο ΆΚΑ και είχε ψύχρα, ήταν με ζακέτα. Ήθελε να ρίξεις λίγο αυτό το ζακετάκι στους ώμους συμπεθερικά από πάνω, έτσι ήθελε. Όχι, 7 η ώρα το απόγευμα. Ναι. Λοιπόν, 7 η ώρα το απόγευμα τη φοράς τη ζακέτα στο ΆΚΑ. Α, τη φοράς, δεν τη ρίχνεις στον ώμο, σαν συμπεθέρα. Εγώ δεν ξέρω αν ήμουν κουρασμένη από το ταξίδι της ημέρας, από το τρέξιμο της ημέρας, αλλά 7 η ώρα που βγήκα για να βγάλω μερικές φωτογραφίες βίντεο από την προπόνηση, το νιώθεις το αεράκι στο ΆΚΑ. Είναι από αυτά τα κρύα γύρω στο κλίμα του. Στην ίδια κατηγορία. Καλό. Ορίστε. Μπορεί να ήταν του Μάντελο με το Βιερίνια να πιάσει ένα μπούζι. Μπορεί. Οπότε 8.30 ώρα θεωρώ ότι καλό είναι.
Έχετε μια ζακέτα. Θα μου πει αν είσαι στην κερκίδα τώρα και χοροπηδά πάνω κάτω. Ζακέτα να πάρει δηλαδή σήμερα όσοι πάνε στο γήπεδο, αυτό λες. Εγώ ζακέτα σίγουρα θα πάρω. Ναι. Εγώ ζακέτα σίγουρα θα πάρω γιατί το είδα χθες. Είναι από αυτά τα γήπεδα και το καφτατζόγλιο είναι από αυτά. Δηλαδή είναι που έχει, ναι, ναι, έχει μόνιμα μια ψύχρα. Αλήθεια είναι από τα γήπεδα τα οποία δεν ζεσταίνουν εύκολα. Είναι η κατηγορία αυτή η σχετική. Έχει ζακέτα άρα... και με κουκούλα, Ελένη. Έχω ζακέτα και με κουκούλα. Μπορεί να χρειαστεί και αυτή. Μπορεί να χρειαστεί. Κάτσε λίγο να ακούσουμε ώρα και επιστρέφουμε. Ναι, ναι, ναι. Δεν θα ακούσουμε ώρα. Ωραία, θα ακούσουμε σε λίγο. Είναι 11 και 8. Η ώρα είναι 11. Έρχεται στη Honda Ταβανόπουλος το νέο Forza 300 της Honda με τεχνολογία από το αύριο. Η Daytona μαζί με το Δαβανόπουλο αλλάζουν επίπεδο. Μετά τα πετυχημένα παπιά Daytona, ο Δαβανό και η Daytona βάζουν φωτιά στην άσφαλτο. Με το νέο Rockstar 400 και 250, με ABS, ηλεκτρονικό ψεκασμό, ρυθμιζόμενο αμπορτισέρ και οικονομία στην κατανάλωση. Ελάτε στο Δαβανόπουλο και θαυμάστε τα νέα Daytona Rockstar 400 και 250 από 110 ευρώ το μήνα σε 24 δόσεις. Μότο Δαβανόπουλος, Μοναστηρίου 102. Βάζει φωτιά στην άσφαλτο. Εντάξει, τώρα δεν ήταν ακριβώς 11, έτσι, ήταν 8, 11 και 9. Οκ, okay, δεν έχει και μεγάλη διαφορά. Εντάξει, τώρα λεπτομέρειες. Λοιπόν, εν τω μεταξύ μου έχετε τραβήξει και ένα δεκάλεπτο ακόμη και πρέπει να πάμε και σε διάλειμμα και θέλω να βγάλω και τους άλλους δύο που έχετε εκεί για να το συνεχίσω έτσι σήμερα, να το πάω λίγο junior γιατί μετά θα βγουν οι πιο μεγάλοι. Ωραία. Λοιπόν, και επειδή το καπράλο τον ακούω είναι σε καλή κατάσταση, είναι φορμαρισμένος. Το βιντεάκι χθες θα το σχολιάσεις. Ορίστε, ποιο? Το βιντεάκι χθες το ΑΚΑ θα το σχολιάσεις. Το βίντεο, ρε παιδιά, ήθελε κανονική κάμερα. Δεν έπιανε το κινητό από ένα σημείο και μετά. Το βίντεο του ΠΑΟΚ 24. Ναι, το επόμενο βήμα είναι να έχουμε και κάμερα, μαν κανονικό με κανονική κάμερα, σας πιάνει όλους μέσα να χωράτε. Γιατί δεν χωρούσαμε τέτοιες παραγωγές. Και είχαμε και απουσίες, δηλαδή δεν ήταν όλοι αυτοί που είδατε στο βίντεο, να ξέρετε. Ναι, ήταν και δυο-τρεις που λείπανε. Ναι, άνα μπράβο. Τέλος πάντων. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, Νίκο. Ελένη Μπούντου και ο Ραφαήλ Καϊδατζής γάμο σήμερα, έτσι δηλαδή, εντάξει, μας γλεντάει όλο το σύμπαν. Εντάξει, δηλαδή τι να πω. Νομίζω ότι ναι. Εσένα γλεντάει. Τέτοιο πανηγύρι έχει να γίνει χρόνια κανονικά, δηλαδή, εντάξει. Θέλω να μου πεις, κοιμήθηκες, ξεκουράστηκες, γιατί θα σε κολώνω το βράδυ. Καλά θα περάσουμε, τέλος πάντων. Νίκο, λοιπόν, θέλω να σου πω πριν μας αποδεσμεύσεις, ναι, ναι. Έτσι για να φτιάξω λίγο την ψυχολογία σου, γιατί το ακούω λίγο πεσμένο, ότι ο άνθρωπος, ο υπεύθυνος για τα δημοσιογραφικά, μας είπε ότι δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα με το ίντερνετ. Ανατριχιάσαμε. Σίγουρα θα έχετε δηλαδή. Ωραία. Εντάξει. Του λέω εμείς έχουμε κάνει κουμάντο, μπορούμε να συνδεθούμε και λίγο διαφορετικά, διευκόλυνέ μας. Μην αγχώνεσαι, έχουμε φιλοξενήσει διεθνείς διοργανώσεις και δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Ναι, αλλά το 14 θα έχετε ίντερνετ. Ναι, αλλά το 14 θα έχετε ίντερνετ. Τι να σου πω. Νίκο, εμένα με έπεισε. Για είναι ξεκάθαρο ότι δεν θα έχετε ίντερνετ. Νίκο, εμένα με έπεισε έτσι όπως μου το είπε με αυτόν τον στόμφο ότι θα έχετε ίντερνετ. Έχουμε φιλοξενήσει διεθνείς event, διεθνείς διοργανώσεις. Ναι, ναι. Θα μου πεις, είχε τόσο κόσμο, δεν ξέρω, δεν το ρώτησα. Αλλά το ύφος του τα έλεγε όλα. Είναι δεδομένο ότι δεν θα έχετε λοιπόν, οπότε ελπίζω να έχετε το κινητό σας ίντερνετ, να συνομιλούμαστε από εκεί τουλάχιστον. Εντάξει, Νίκο Μοσχοβίτη. Γεια σας, καλή συνέχεια να έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή ξεκούραση μέχρι την ώρα τελικού και καλή υπομονή σήμερα. Γεια σας, κορίτσια, ευχαριστούμε πολύ. Γεια. Λοιπόν, αυτά από την Ελένη Μπούντου και την Ελένη Πούλου που τους πήραμε το 2 ώρο σήμερα γιατί είναι στην Αθήνα. Πάμε στο διάλειμμα κατευθείαν Χριστοκιώση και επιστρέφουμε συνεχίζοντας κουβέντα μας με τα παιδιά που είναι στην Αθήνα. Εντάξει, με τις κυρίες πριν που μιλήσαμε, τις Δεσποινίδες, δεν μπορούσαμε τώρα να παίζουμε Hells Bells και τέτοια. Τώρα που θα μιλήσουμε με τον άνθρωπο ο οποίος είναι μαζί τους μεν, αλλά είναι άντρας, ρε παιδί μου και παοξής τέλος πάντων, έπρεπε να παίξει ένα ανάλογο τραγούδι. Λία Καπράλο, τι γίνεται, φίλε? Καλησπέρα. Σε άκουγα πριν, ήθελες να μπεις μέσα από την γραμμή, ρε παιδί μου, και λέω είναι κρίμα τώρα να μην του δώσουμε το χώρο και το χρόνο που θέλει, κατάλαβες. Σε κάποια θέματα δεν μπορούσε να μην μιλήσεις, ειδικά αυτό με τη χειραψία ήταν τραγική ηρωνία. Ναι. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ, σαν φανατικός ακροατής του podcast που κάνετε μαζί με την αγάπη, συμφωνούσα στην ιδέα να το κάνουμε. Όπως ο Τάρτον με τον αντίστοιχο. Δεν θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα? Θα ήταν φανταστικό. Δεν θα περνούσαμε ωραία? Και ξέρεις, δεν χρειάζονταν να είναι και στημένο όπως το κάνουν στην Αμερική. Όχι. Δηλαδή θα ήταν από μόνο του θα έβγαινε, κατάλαβες. Αυτό είναι το θέμα. Θα ήταν από μόνο του. Ναι. Ήταν μια ωραία ημέρα χθες. Τελείωσε τώρα σήμερα, είναι μια μεγάλη μέρα.
Θα είναι ωραία να πούμε για αυτό το τελικό. Θα είναι ωραία και σήμερα, δηλαδή αυτό λες. Γιατί ήταν ωραία. Δεν ξέρω. Μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Σωστά, ναι. Όπως γίνεται σε όλες τις χώρες τελικός κυπέλλου. Ναι, βεβαίως. Δεν ξέρω αν θα γίνει όπως στη Γαλλία που το σηκώσαν μαζί οι δύο αρχηγοί το κύπελλο. Εντάξει ρε παιδί μου, μπορεί να μην είναι τόσο εκλεπτισμένη η κατάσταση. Μπορεί να έχει πασίγιο. Κατάλαβε, σίγουρα. Ναι. Εγώ είδα... Έχει διάφορα πασίγιο που μπορείς να φτιάξεις. Πασίγιο όπως κάνουν το πόνεσαι του πάγου που περνάει ένα και το βαράνε όλοι μαζί. Και έτσι γίνεται, ναι. Και έτσι μπορείς να το κάνεις, γιατί όχι. Λοιπόν, θεωρώ ότι απ' την ΑΕΚ βλέπω μια έπαρση. Έπαρση. Προσπαθούν, ας πούμε, να ρίξουν τους τόνους, να το παίξουν λίγο πιο πολιτισμένοι. Στον ΠΑΟΚ είναι ακόμα με το μαχαίρι στα δόντια. Είναι λίγο μαζεμένος, αλλά να σου πω την αλήθεια, δεν μπορώ να πω ότι δεν το περίμενα. Ότι δεν τους περίμενα μαζεμένους, δηλαδή. Στην ΑΕΚ. Αυτή είναι πάντα, Νίκο μου, δεν έχουνε. Αυτοί πάντα στο μουλοχτό τη κάνουν τη ζημιά. Και νομίζω έτσι την κάνανε και στο πρωτάθλημα. Δεν βγήκανε ποτέ με το Λάβαρο και... Ξέρω, εγώ νομίζω ότι είναι... Ότι αναμενόμενα λίγο μαζεύτηκαν στις δηλώσεις τους. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι και αυτό δεν ήταν αναμενόμενο. Απλά το αναφέρουμε, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει. Μέχρι τώρα το πήγαιναν... Στον τρόπο με τον οποίο σου μιλάνε, στον τρόπο με τον οποίο περπατάνε, τους βλέπεις ότι επειδή θεωρούν τους αυτούς τους πρωταθλητές, λένε ότι εντάξει, τι θα γίνει τώρα, κάτι και το χάσαμε και δηλαδή το έχουν τέτοιο... Τέτοια είδε στη φάτσα τους, πώς να σου το πω. Ναι. Χθες που τους έβλεπα τους περισσότερους. Και θα λένε... Από την πλευρά του... θέλω να σταθώ περισσότερο στο ποδόσφαιρο σήμερα. Γιατί θα είναι μια καλή ευκαιρία για τον ΠΑΟ. να ναι, δείξει μίλα, και τέτοια πράγματα. Μίλαμε για αυτό, γιατί... στο ποδόσφαιρο σήμερα. Ναι, παίζουμε γι' αυτό. Γιατί θυμάστε και... Ναι. Γιατί... Γιατί μην ξεχνάμε ότι πήγαμε για να δούμε ένα τελικό, έτσι. Σαφέστατα. Σαφέστατα. Ναι. Ποιο θα βάλει στη βασική δεκάδα, θα βάλει Μπίσης Βαρά, θα βάλει Μακ. Ποιο θα βάλει στο χαφ, θα βάλει Κάνια, θα βάλει Σάχοφ. Δηλαδή παίζουν αυτά τα ενδεχόμενα και αυτά είναι τα οποία πρέπει να μας απασχολούν περισσότερο. Θεωρώ ότι θα παίξει ο Κάνιας και ο Μακ, η βασική δεκάδα. Γιατί σίγουρα τον Κάνιας τον θέλει σαν εξάρι όσο μπορεί να δείρει και να ακούσει το ρυθμό της ΑΕΚ στον άξονα. Και τον Κάνια και τον Μακ τον θέλει... Μπορεί να το κάνει αυτό ο Κάνιας, λες εσύ. Σίγουρα μπορεί να το κάνει περισσότερο από τον Σάχοφ. Δηλαδή είναι σίγουρο αυτό εδώ. Δεν μπορείς να το διαπραγματευτείς. Δηλαδή, κοίταξε, η ΑΕΚ θα έχει το Σιμόες εκεί πέρα, ο οποίος είναι μαμούνι και είναι και λίγο εκνευριστικός, εντάξει. Ποιον άλλο θα έχει δίπλα. Μια φορά, αυτή τη φορά όμως θα έχει τον Μπέλκα από την αρχή αντίπαλο Σιμόες. Ναι. Οπότε ίσως και ο Μπέλκας λειτουργήσει αυτή τη φορά έξυπνα και μπορέσει και του φάει την κάρτα στο 15, στο 20. Ναι. Όπως θα προσπαθήσει η ΑΕΚ να το κάνει αυτό στο ΜΑΤ. Όπως θα προσπαθήσει η ΑΕΚ να το κάνει αυτό στο Βαρέλα. Ναι, ναι. Για να τους, ουσιαστικά να τους βγάλει από το παιχνίδι στο θέμα δύναμης από πολύ νωρίς. Ναι, ναι. Αυτό είναι το μυστικό. Πρέπει να βρει έναν τρόπο ο Λουτσέσκο να εκτελεθεί τον Μπρίγιοβιτς. Το έχουμε γράψει και χθες ότι ο Μπρίγιοβιτς δεν έχει σκοράρει με την ΑΕΚ. Είναι από τις λίγες ομάδες που δεν έχει σκοράρει αυτό το 1,5 χρόνο που είναι στον ΠΑΟΚ, που έχει βάλει καμιά 37 γκολ. Με την ΑΕΚ ούτε πέρσι στο τελικό, γιατί στο πρωτάθλημα δεν είχε παίξει σαν τραυματίας. Φέτος και στα δύο μάτς έκανε μια μισή τελική και σκόραρε. Δηλαδή δεν μπόρεσε να βρει τελικές, γιατί ο Πρίγιοβιτς σκοράρει, αν το δει κάποιος, στις τρεις τελικές σκοράρει. Δεν μπορεί να βρει τελικές στην άμυνα της ΑΕΚ, είναι πολύ κλειστή πάνω του. Θεωρώ ότι πρέπει να βρει έναν τρόπο, είτε με τον Μπέλκα, είτε με τον Μακ όταν κόβει προς τα μέσα, να μπορέσει να απασχολήσει έναν παίχτη παραπάνω για να μπορέσει να βρεθεί ο Πρίγιοβιτς φάτσα με τον Μπάρκα και να έχει τις τελικές που χρειάζεται για να σκοράρει. Ναι. Δεν ξέρω αν θα παίξει ο Ελκαντουρί που πολλοί το συζητάνε και δεν ξέρω πώς θα μπορεί να βοηθήσει ένα τέτοιο παιχνίδι ο Ελκαντουρί, ο οποίος θέλει περισσότερο γήπεδο για να τρέξει και η ΑΕΚ δεν είναι ομάδα που του χαρίζει μέτρα. Ναι, αλλά να σου πω λίγο κάτι. Σε αυτό που έλεγε ο Λουτσέσκου χθες, ότι είμαστε διαφορετικές ομάδες, στη λογική ότι ο ΠΑΟΚ είναι ομάδα που παίζει πολύ με την μπάλα στα πόδια του και, ναι, και δημιουργεί. Και η ΑΕΚ είναι, είναι εντελώς διαφορετική. Σου δίνει το μισό γήπεδο, αλλά ο Καντουρί θέλει 5 μέτρα
γύρω του ελεύθερα για τις πρώτες επαφές να πάρει αυτό που λέμε την επιτάχυνση, διότι δεν έχει γρήγορο πρώτο βήμα. Δεν είναι δηλαδή ο Μακ, ο Πέλκας, ή ακόμα και ο Μπίσεφερ που τάχει τα κιλάκια του, αλλά τον βλέπεις, η πρώτη επαφή περνάει τον αντίπαλο σαν σταματημένο. Ο Ελκατουρί θέλει τη δεύτερη επαφή για να το κάνει αυτό εδώ, οπότε θέλει 5-6 μέτρα. Στην ΑΕΚ δεν πρόκειται να τα δώσουν, γιατί ξέρουν ότι αν ο ΠΑΟΚ εκμεταλλευτεί όλα του τα όπλα μεσοεπιθετικά, δεν μπορείς να με κερδίσεις φέτος. Ναι. Οπότε προσπαθούν να σου κλείσουν κάθε μέτρο, κάθε χώρο, και για σε αυτό το πράγμα η ΑΕΚ είναι καλή. Ας μην λέμε συνέχεια τα αρνητικά της. Σε αυτό το πράγμα είναι καλή να σε κλείνει, να σε φυλακίζει και να μην μπορείς να οργανωθεί. Όχι, ρε, είναι το έχει κάνει και με μεγάλες ομάδες. Αυτό που έλεγα και πριν, ότι είναι δύο ομάδες και αν δεν γινόταν ότι γινόταν στο τέλος του πρωταθλήματος έξω από το γήπεδο, νομίζω ότι μέχρι το τέλος θα πεζόταν. Στη λογική ότι. Και το είδαμε και στα μεταξύ τους παιχνίδια. Αν μετρούσε τον γκολ του Βαρέλα, η διαφορά θα ήταν και ένα βαθμό και θα είχαμε 5 μάτς. Οπότε και στα 5 μάτς ναι, είχαμε αίμα κι άμμο. Ακριβώς. Και εκτός από αυτό, και το είδαμε και στα μεταξύ τους παιχνίδια που η ΑΕΚ στο πρώτο μάτς τότε είχε κερδίσει με 10 παίχτες γιατί της κάφησε τον γκολ και μετά περίμενε πίσω. Ωραία. Ο Πάουκ είχε ευκαιρία στο τέλος να σοφαρίσει. Δεν της έκανε γκολ. Okay. Ναι, ναι. Και στη Τούμπα το παιχνίδι ήταν πολύ ισορροπημένο. Δηλαδή οι δύο ομάδες μεταξύ τους, το ότι μέχρι το τέλος, αν δεν υπήρχε το δικαστικό, θα παίζανε και το πρωτάθλημα και στα μεταξύ τους παιχνίδια και τα μάτς ήταν ισορροπημένα. Δεν είναι τυχαίο, γιατί η μία ματσάρει τα στραβά της άλλης. Δηλαδή η ΑΕΚ που είναι πιο αμυντική ομάδα έχει τρόπο να κλείνει διαδρόμους και όλα αυτά, και ο ΠΑΟΚ που είναι πιο επιθετική ομάδα, να το πω, έχει τρόπο να ανοίγει διαδρόμους με διάφορους τρόπους, τέλος πάντων. Έχει την προσωπική ενέργεια σε κάποιους ποδοσφαιριστές. Έχει το συνδυαστικό ποδόσφαιρο που έχει στημένη μπάλα. Έχει τη στημένη μπάλα που πραγματικά το έχουμε πει μέσα από το site, το έχουμε γράψει πολλές φορές. Δεν ξέρω αν είναι η πρώτη ομάδα σε γκολ από στημένες μπάλες, δεν το έχω ψάξει ακριβώς, αλλά σίγουρα είναι η πρώτη ομάδα σε κρίσιμα γκολ από στημένες μπάλες. Έχει, ναι, έχει ανοίξει πολλές άμυνες, ειδικά εκτός έδρας ο ΠΑΟΚ. Είτε αυτό είναι κεφαλιά του Μάτος, είτε αυτό εδώ είναι αυτογκολ στην Ξάνθη που ήρθε από φάουλ, είτε αυτό εδώ είναι το γκολ του Βαρέλα, είτε ότι έμεινε Μαλεζά στο Βλατανιά στην επαναφορά του φάουλ και έβαλε τον γκολ. Mm. Σε όλες τις φάσεις, ακόμα και τον γκολ του Πίγιοβιτς στη Λεωφόρο, έρχεται μετά από κόρνερ. Mm-hmm. Δεν διώχνει καλά ο Λούντ. Mm-hmm. Διώχνει πάνω στο Τζίλο. Είναι όλες οι στιγμές του ΠΑΟΚ μέσα στο... Ακόμα και οι φάσεις που έβγαλε στο Καραϊσκάκι που δεν σκόραρε. Ήταν όλες αποστημένες φάσεις, αποστημένες μπάλες. Ο ΠΑΟΚ θέλει να εκμεταλλευτεί όλα του τα προτερήματα και η ΑΕΚ θα προσπαθήσει να μην τα εκμεταλλευτεί ο ΠΑΟΚ. Δεν είναι δηλαδή ότι θα προσπαθήσουν και οι δύο ομάδες να παίξουν το ποδόσφαιρο το οποίο μπορούν. Κοίταξε, εντάξει, είναι και λίγο θέμα. Είναι και λίγο θέμα και πώς θα είναι και κομμάτι φυσικής κατάστασης, το πώς θα πάει το παιχνίδι, αν μπει ένα γκολ από νωρίς, αν θα είναι στο 0-0 και εκεί μετά το 60-70, ξέρεις, μπορεί να αρχίσουν να μαζεύονται και οι δύο ομάδες στη λογική ότι να μην το φάμε. Είναι τελικός, ναι, είναι τελικός. Και θεωρώ ότι το θέμα φυσικής κατάστασης περνάει σε δεύτερη μοίρα, διότι... Τώρα θα κάνω σαν τον Πατμανίδη. Έχω παίξει κι εγώ μπάλα και ξέρω. Ναι, ναι, ωραίος, ωραίος. Ναι. Σε ένα τέτοιο τελικό, ακόμα και αν έχεις πάρει το πρωτάθλημα, ακόμα και αν έχεις χάσει, ακόμα και αν έχεις 15 πρωταθλήματα πίσω σου ή 20 κύπελα, είναι 90 λεπτά, παίρνεις μια ανάσα και τα παίζεις. Ναι. Δεν... Έχω παίξει μπάλα και ξέρω. Δεν πρόκειται κάποιος... Ναι, δεν πρόκειται κανένας παίχτης να βγει να πει ότι κουραστήκαμε. Δεν αντέξαμε. Ναι, ρε παιδί μου, εγώ σου λέω, λέω στη λογική ότι ρε φίλε, μπορεί μετά το 65, 70, 75, ωραία, να βλέπεις ότι δεν το βάζεις, να κάθεσαι πίσω να περιμένεις γιατί λες μην το φάω. Ωραία. Και εκεί όντως κάποιος ο οποίος μπορεί να έχει περισσότερες δυνάμεις σου κάνει μια ενέργεια και σου βάλει ένα γκολ. Γιατί λεπτομέρειες, όταν μιλάμε για τελικό και 90 λεπτά ή 120 λεπτά ανάλογα το τι είναι, μπορεί όντως να κριθεί από μια ενέργεια. Σε αυτή την λογική το λέω. Εκεί υπερτερεί πιστεύω ΠΑΟΚ. Στο θέμα του βάθους του πάγκου. Δηλαδή, αν βάλει το ΜΑΚ βασικό και από την άλλη μεριά τον Γκάμπος, θα έχει στον πάγκο για να αλλάξει τη ροή του παιχνιδιού και τον Μπίσεσβαρ και τον Ελκαντουρί. Ναι. Και θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο όπλο του Λουτσέσκου σε αυτή τη μάχη, mm-hmm, όταν ο άλλος στον πάγκο θα έχει το Γιακουμάκι και τον... δεν ξέρω αν θα παίξει ο Λάζαρος. Όλα αυτά που έχουν γίνει. Καλύτερα να μην μιλάμε τώρα που ξέρει τον πάγκο, γιατί ξέρει, λέω μου πολλές φορές τώρα που στο Γιακουμάκι έτσι, ξέρει, μπορεί να μπει από το πουθενά. Άστο, δεν χρειάζεται. Αυτός που έχει τέλος πάντων άνθρωπος. Okay. Ναι, αυτός που έχει
εκεί θέλει να χτυπήσει και εκεί θέλει να χτυπήσει ο Λουτσέσκου. Τι άλλο να πούμε για αυτό το... Δηλαδή, τακτικά θεωρώ ότι αυτό θα είναι το πλάνο του. Και το είπε νομίζω και χθες, ότι εμείς θα προσπαθήσουμε να παίξουμε και να βγάλουμε αυτό το οποίο έχουμε μέσα στο γήπεδο. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, σε αφήνω να συνεχίσεις και εσύ να ξεκουραστείς, καλέ μου φίλε. Ωραία, εν όψη του τελικού που έρχεται το βράδυ. Έτσι και το βράδυ θα είναι μεγάλο. Either way, ό,τι και να γίνει. Πάμε για μεγάλο βράδυ, οπότε. Η επιστροφή μετά θα είναι μεγάλη. Αυτό λέμε. Ό,τι και να γίνει, η μέρα είναι κουραστική σήμερα. Ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά τουλάχιστον. Λοιπόν, Ηλίας, ευχαριστώ, καλέ μου φίλε. Καλή ξεκούραση. Καλή συνέχεια, Νίκο. Και καλή δουλειά μετά. Λοιπόν, αυτά και από τον Ηλία τον Καπράνο. Το πήγαμε λίγο πιο αγωνιστικά. Πήγαμε παρά 25. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για το τελευταίο κομμάτι και να κλείσουμε. Εδώ είμαστε, συνεχίζουμε μέχρι και τις 12. Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Μέρα τελικού σήμερα. Εκεί είναι το ενδιαφέρον μας στραμμένο. Ήδη έχουμε κάνει αρκετές συνομιλίες με Αθήνα και στην πορεία της εκπομπής φυσικά στην πορεία της ημέρας μάλλον θα έχουμε πολλές συνομιλίες με τους απεσταλμένους του Λίμπερο και του ΠΑΟΚ 24. Με την πρωτεύουσα μιλήσαμε με την Ελένη Τιμπούντου, μιλήσαμε με τον Ηλία τον Καπράλο. Στην πορεία θα ακούσουμε και Δημήτρη Μπατζόγλου και Σταύρο Κόλκα. Όλη η μέρα σήμερα αφιερωμένη στον τελικό του κυπέλου. Υπάρχει μια καταγγελία από φίλους του ΠΑΟΚ. Είναι φορές που πραγματικά απορείς με αυτούς που διοργανώνουν τόσες μεγάλες μετακινήσεις και φυσικά απορείς γιατί έχει να κάνει με την αστυνομία. Η καταγγελία έχει να κάνει με το γεγονός ότι σε όλο το μήκος της Εθνικής Οδού και κατά τη διάρκεια της παρουσίας του κομβόη αυτού των φίλων του ΠΑΟΚ, προφανώς με απόφαση της αστυνομίας έχουν κλείσει όλοι αυτοί οι σταθμοί εξυπηρέτησης αυτοκινητιστών, τα γνωστά και ως ΣΕΑ, τα οποία είναι σε αρκετά σημεία της Εθνικής Οδού που μπορείς να σταματήσεις, να κάνεις τη φυσική σου ανάγκη, να πάρεις κάτι να φας, να βάλεις βενζίνη γιατί έχει πολλά βενζινάδικα σε αυτά τα ΣΕΑ εκεί. Και όλα λοιπόν αυτά είναι κλειστά κατά τη διάρκεια της παρουσίας του ταξιδιού των φίλων του ΠΑΟΚ, προφανώς με αποφάσεις της αστυνομίας. Οπότε υπάρχει αρκετός κόσμος ο οποίος δεν έχει να βάλει βενζίνη που έχει ξεκινήσει και δεν έχει γεμίσει, ρε παιδιά, από εδώ, ή τέλος πάντων είχε μέχρι ένα σημείο και κάπου σταματούσε να βάλει. Και επειδή η σταθμή εξυπηρέτησης αυτοκινητιστών είναι κλειστή, προφανώς ξαναλέω με απόφαση της αστυνομίας και υπό τον φόβο διαφόρων πραγμάτων, είναι κλειστά και τα βενζινάδικα στο μεγαλύτερο μήκος της Εθνικής Οδού. Τουλάχιστον με κάποιους φίλους που μιλούσαμε πριν κατά τη διάρκεια του διαλύματος, πηγαίνοντας προς Κατερίνη και λίγο παρακάτω, δεν υπάρχει κανένας ανοιχτός, κανένα ανοιχτό ΣΕΑ από αυτά εδώ. Είναι αυτό που λέμε το πολύ έξυπνο, είναι αυτό που έχουμε αναφέρει πολλές φορές, ότι παίρνονται μέτρα τα οποία απορρίς ώρες πώς παίρνονται. Το να κλείσεις κάποια το καταλαβαίνω. Για διάφορους λόγους, φοβούμενος ότι κάποιος θα μπει μέσα και θα τα βανδαλίσει και όλα αυτά. Αλλά δεν γίνεται από τη στιγμή που υπάρχουν βενζινάδικα να μην έχει κάποιο ανοιχτό. Και από ό,τι μας είπε και ένας φίλος, σε κάποια από αυτούς τους σταθμούς δεν υπάρχει καν τρόπος πρόσβασης. Ούτε επίσης η αστυνομία αφήνει κάποιος να φύγει από το κομβόι. Και υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Φίλοι του ΠΑΟΚ είναι στο δρόμο αυτή τη στιγμή. Εντάξει, και εγώ έχω ξεκινήσει με τους φίλους μου, λέμε ένα παράδειγμα, και είμαστε 4 άτομα στο αυτοκίνητο και λέμε κάπου στη Λάρισα θα σταματήσουμε να βάλουμε σε ένα τέτοιο ΣΕΑ, όπως το λένε, να βάλουμε βενζίνη. Αλλά δεν μπορούμε, γιατί το ΣΕΑ είναι κλειστό. Τη μεταφέρουμε την καταγγελία, είναι ένα πρώτο δείγμα. Για να καταλαβαίνουμε άνθρωποι που παίρνουν αποφάσεις για μέτρα ασφαλείας πώς σκέφτονται ώρες-ώρες. Ή μάλλον προσπαθούμε να καταλάβουμε το πώς σκέφτονται. Λοιπόν, το αναφέρουμε, το έχουμε στο νου μας. 23-10-287-888 γραμμές είναι πάντα ανοιχτές, να ξέρετε, για όλους όσοι ξεκινάτε μέχρι εκεί που μας ακούτε, εκεί λίγο μετά την Κατερίνη, και όσοι είστε εδώ καθ' όλη διάρκεια της ημέρας, το 287-888 είναι στη διάθεσή σας για κουβέντα στον αέρα, για ό,τι ακριβώς εσείς θέλετε. Βλέπω ότι σε αρκετά, στις περισσότερες ιστοσελίδες κυκλοφορούν έτσι πολλές φωτογραφίες από το κομβόι που έχει ξεκινήσει από νωρίς, από τους φίλους του ΠΑΟΚ, βίντεο. Όπως έλεγαν και πριν, μιλούσα με την Ελένη, ο θρυλικός φάνης έχει ξεκινήσει με το σκούτερ και κατεβαίνει στην Αθήνα. Έχει βάλει και τεράστια τη σημαία
και φεύγει για Αθήνα, είναι στον δρόμο και αυτός, στο κομβόι τέλος πάντων. Γενικά είναι μια τέτοια ημέρα. Με τον Ηλία Καπράλο μιλήσαμε και λίγο όσο μπορούσαμε για το αγωνιστικό κομμάτι, το οποίο σίγουρα έχει αυτό πάντα το ενδιαφέρον, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό το οποίο συζητάμε και όλο αυτό γίνεται για ένα παιχνίδι ποδοσφαίρου. Μπορεί εδώ στην Ελλάδα το έχουμε πάει εντελώς αλλού και να συζητάμε για χίλια άλλα πράγματα πριν και μετά το παιχνίδι, αλλά η ουσία αυτών των πραγμάτων είναι αυτά τα 90 λεπτά ή 120 λεπτά, όσα θα είναι σήμερα, γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο παράταση. Γι' αυτό λέω ότι να έχουμε, ρε παιδί μου, να ασχοληθούμε και με αυτά. Δεν έχουμε, και οι δύο ομάδες έχουν κάποιες έτσι, κάποια ερωτηματικά στην ενδεκάδα τους. Δεν ξέρω τι έτσι καινούριο μπορούν να βάλουν οι προπονητές. Νομίζω ότι κυρίως έχουν αυτό που θα προσπαθήσουν να κάνουν κάποια έκπληξη. Δηλαδή κάτι μπορεί να περιμένει ο αντίπαλος προπονητής. Αν και νομίζω ότι εδώ που είναι η σεζόν, μετά από τόσο καιρό, λίγα πράγματα μπορούν να κάνουν έτσι έκπληξη στον κάθε προπονητή. Και χθες τα λέγαμε εδώ, στο ΠΑΟΚ 24, ότι τέτοια παιχνίδια, το ξέρουμε, τα έχουμε ζήσει, πλέον υπάρχει εμπειρία. Ναι μεν η ποιότητα, ναι μεν το κομμάτι της ατομικής ενέργειας και όλα αυτά τα οποία μπορούμε να λέμε, αλλά αυτό το οποίο παίζει πάντα ρόλο σε τέτοια παιχνίδια είναι ο πρώτος οι μονομαχίες, ο πιο έτοιμος να κλωτσίσει, και όταν λέω να κλωτσίσει δεν εννοώ διαθλητικά, εννοώ να πάει δυνατά σε φάσεις, ο παίχτης με τη μεγαλύτερη ενέργεια. Αυτά είναι που κάνουν διαφορά σε τέτοια παιχνίδια. Και νομίζω ότι και σήμερα αυτό είναι το κομμάτι που θα παίξει ρόλο. Ναι, οκ. Okay, αν έχεις κάποιο παίχτη ο οποίος μπορεί με μια ενέργεια να σηκώσει το κεφάλι του και να πετάξει την μπάλα στην απέναντι γωνία, ναι. Και αυτό φυσικά μπορεί να κάνει διαφορά. Αλλά αυτό το οποίο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο είναι αυτό το κομμάτι της ενέργειας, του πρώτου στη μονομαχία. Γιατί δύσκολο να δούμε ένα τελικό που θα είναι 3-2, ξέρω εγώ το σκόρ, ένα παράδειγμα. Λογικά θα δούμε ένα τελικό που θα είναι εκεί 1-0, 1-1, άντε 2-1, μέχρι εκεί. Λογικά, ξαναλέω έτσι, γιατί όλα αυτά που λέμε εμείς είναι σενάρια επί χάρτου. Δεν είναι. Μέσα στο γήπεδο μπορεί να βγουν πολύ διαφορετικά πράγματα. Απλά αναφέρομαι αυτά τα οποία έχουμε στο μυαλό μας πριν τα παιχνίδια. Και εγώ νομίζω αυτό το πράγμα, ότι ο τελικός και γενικά τέτοια μάτς που κρίνονται πράγματα από ένα 90 λεπτό, αυτό που παίζει ρόλο είναι αυτό το πράγμα. Το να πας και δυνατά σε μια μονομαχία, να σε νιώσει ο αντίπαλος. Αυτό. Και μετά το κομμάτι της ποιότητας και όλα αυτά είναι κάτι διαφορετικό. Έχει να κάνει με τον εκάστοτε έτσι αντίπαλο και με την ημέρα και με το παιχνίδι. Τι έχουμε, Γιάννη Παρασκευαϊδή, τι έχουμε. Χαίρετε. Γεια σας. Τι κάνετε. Καλά. Καθοδόν για την ΠΑΟΚΑΡΑ, για τον τελικό, για το κύπελο. Πού σας πετυχαίνουμε. Είμαστε μετά τα Τέμπη. Α, ωραία. Είναι όλα ήσυχα στον δρόμο. Όλα ήσυχα στον δρόμο. Επιβεβαιώσω αυτό που είπατε νωρίτερα. Ναι. Ότι τα ΣΕΑ Κορινού και πιο κάτω 2-3 ακόμα. Σκοτίνα και πριν τα είναι όλα κλειστά. Δεν υπάρχει δηλαδή πρόσβαση εκεί, έτσι. Έχουν βάλει κόνους, δεν μπορεί να μπεις μέσα. Δεν μπορεί να μπεις μέσα. Ναι. Προφανώς φοβούνται τους μάω-μάω. Αλλά μην τους κάνουμε τίποτα, δεν ξέρω τι. Μετά τη... ένα έκο είναι και δεν ξέρω που έχει κούντις εκεί πέρα. Ναι. Έχουν ανοιχτά τα κούντις, αλλά τα βραζινιάδικα το έχουν κλειστό. Μπαίνεις μέσα. Πολύ έξυπνο. Είναι αστυνομία εκεί. Ναι. Εκεί είναι αστυνομία. Ναι. Γι' αυτό προφανώς το έχουν ανοιχτό. Ναι. Και βενζίνη όχι, Γιώκο, τίποτα. Ούτε τους αυτόματους πολιτές. Τι να πω, ρε παιδιά. Έχετε βενζίνη στο αυτοκίνητο εσείς που κατεβαίνετε. Εγώ τυχαίνει να έχω βενζίνη υγραέριο. Δηλαδή, ναι. Σταμάτησα για να δοκιμήσω υγραέριο για να πάω πιο φθηνά πάλι. Ναι. Αλλά έχω δύο καύσιμα και μπορώ να πάω μέχρι κάτω. Ναι. Αλλά κάποιος άλλος που δεν είχε. Πώς θα πήγαινε δηλαδή, δεν μπορεί να καταλάβω. Μου είπες ότι. Ήταν εκεί. Εκεί στα Τέμπη που λέμε τώρα, εκεί. Ναι. Ναι, για πες μου. Ήταν ένα παλικάρι εκεί με ένα πεζό τώρα. Τώρα
Τώρα θα σας πω γιατί πλησιάζω και τα αστεία στη Νίκαια. Να δω άμα είναι ανοιχτά. Τώρα σε, σε λιγότερο από χιλιόμετρο. Είναι, το πιο ωραίο ρεπορτάζ αυτό είναι. Από εσάς είναι, είναι 500 μέτρα τα αστεία της Νίκαιας. Να δούμε άμα αυτό, αυτό θα, έχουμε, θα μπορέσουμε να βάλουμε. Ναι. Ναι. Εντάξει, είναι βλέπουμε αυτό, το, είναι, είναι, βλέπουμε είναι, την πινακίδα. Σιγά σιγά. Από το κομβόι αν θέλεις να βγεις βγαίνεις. Για να κάνεις με τέτοια δουλειά ένα-δύο λεπτά. Κόνη, αστυνομία, να δούμε, μας αφήνουν να μπούμε, μας αφήνουν να μπούμε. Να δούμε το μελινάδικο, θα είναι ανοιχτό. Πολύ ωραία. Με κόνους, έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό. Κάτσε για να μην μας γράψει, Νικόλας. Κατέβασέ το, άρα μπράβο, μη σε βλέπω και όλος που μιλάς. Ωραία. Αυτό είναι, το πιο ωραίο ρεπορτάζ αυτό είναι. Ναι, να δούμε, το βενζινάδικο είναι ανοιχτό. Σαν να είναι κλειστό, Μίτσο, σαν να είναι κλειστό. Αν είναι δυνατόν. Κλειστό. Ούτε και έτσι, και εκεί κλειστό. Αν είναι δυνατόν, αστυνομία μόνο. Κάντε λίγο μια ερώτηση εκεί πέρα τώρα που τους βλέπετε. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να βάλει βενζίνη, τι κάνει? Είναι κλειστό το βενζινάδικο. Κι όμως θα βάλουμε βενζίνη. Α, μάλιστα. Ωραία. Όχι, όχι, εντάξει, μια χαρά. Άρα λειτουργεί το βενζινάδικο. Ενημερώστε, παιδιά, Νίκαια. Ωραία. Στη Νίκαια είναι αυτό, έτσι. Ωραία, ανοιχτά. Ωραία. Πολύ ωραία. Έδωσε το πιο ωραίο ρεπορτάζ. Άντε, όλα καλά να πάνε. Καλά να πάτε, καλά να γυρίσετε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, ωραία. Αυτό είναι, ρε παιδιά. Αυτό είναι. Όσοι φτάσετε μέχρι την Νίκαια, η Νίκαια είναι πριν τη Λάρισα Χρήστο Κανόλα. Μετά. Μετά. Ωραία. Κάντε λίγο, πηγαίνετε το λίγο σκαστό όσοι δεν έχετε. Ωραία. Στην κατηφόρα. Και εκεί στο, στο ΣΕΑ τη Νίκαια, το βενζινάδικο λειτουργεί. Μέχρι εκεί, όπως μας είπε και ο φίλος, εκεί η Σκοτίνα, δεν ξέρω εγώ πού αλλού έχει. Καμιά 3-4 τέτοιους σταθμούς είναι κλειστά και τα βενζινάδικα. Εκεί στη Νίκαια λειτουργεί το βενζινάδικο. Οπότε όσοι είσαι στο δρόμο, εκεί κάπου στη μέση δηλαδή της διαδρομής, αν και είσαι στη μέση της διαδρομής, Χρήστο, πιο πριν είσαι. Οπότε υπομονή, παιδιά, μέχρι να φτάσετε εκεί, για να όσοι δεν έχετε να, να βάλετε βενζίνη. Είδες. Αυτό είναι, ρε φίλε. Στην εποχή που είμαστε, κράκ τηλέφωνο Κροατής, γεια σας. Τελειώσαμε, γίνεται δουλίτσα. Ωραία. Οπότε υφίσταται ζήτημα, όντως, μέχρι ένα σημείο. Δεν ξέρω αν πιο κάτω λειτουργούν καλύτερα τα... ή αν έχει περισσότερους σταθμούς ανοιχτούς. Απλά στα ξεκινήματα δεν έχει. Εκεί στη Νίκαια, λίγο μετά τη Λάρισα, η σταθμή είναι ανοιχτή για όσους από εσάς είστε με το δικό σας αυτοκίνητο, είτε νοικιασμένο είτε το δικό σας που, που κατεβαίνετε. Και θέλετε, παιδί μου, κάπου να βάλετε βενζίνη. Να ανεφοδιαστείτε. Λοιπόν, αυτά και με το συγκεκριμένο ζήτημα που το, το αναφέραμε. Μας τα αναδείξετε εσείς δηλαδή. Και γι' αυτό έχει και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Γενικά οι γραμμές ανοιχτές όλη την ημέρα, ξαναλέω, 23, 10, 2, 7 και 3 οχτάρια και για κουβέντα και για οτιδήποτε ζήτημα προκύπτει. Καλή ώρα αυτό που λέγαμε. Με τους φίλους του ΠΑΟΚ που είναι στον, που είναι στο δρόμο και μπορεί να έχουν το, το, οποιοδήποτε, το οποιοδήποτε ζήτημα. Τραβήξουμε λίγο ακόμα, Χρήστο, λέτε, γιατί δεν βλέπω κινητικότητα, φίλε μου. Δεν βλέπω πόρτα να ανοίγει, οπότε ας κρατήσουμε λίγο, λίγο ακόμα. Έλα, δώσε, δώσε, ναι. Το αντίπαλο και με ψύχρεμο πλασέ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Άρη. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ. 1-0 προηγείται. Κέλκα μαζί με τον Μάρκο, τα συγχαρητήρια στον παίκτη που έκανε τη σέντρα. Βλέπετε και πάλι πως ο Γεωργιάδης αποφεύγει τον κατσιαρό. Ρίχνει κάτω το λαμπάκι με προσποίηση. Εν τω μεταξύ έχει γλιστρήσει και ο Νίκος Παπαδόπουλος, ο αρχηγός της ομάδας του Άρη. Με τρεις παίκτες κάτω, ο Γεωργιάδης εδώ. Λοιπόν, εμείς σιγά σιγά να τα, να τα μαζεύουμε. Το πρόγραμμα σήμερα, είπαμε, είναι προσδιορισμένο και στο δρόμο του είναι μόνο τελικός του, του κυπέλου Ελλάδος. Ακολουθεί ο, ο Γιώργος Ηρίγος, ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, θα σας ανεβάσει και άλλο τη διάθεση εν ώψη του τελικού μέχρι και τις, και τις 3. Λίγο πιο μετά θα είναι ο Δημήτρης Αντανακτής στο, στο στούντιο. Στις 6 αναλαμβάνει ο Κωστής Τσοτσαρός. Μετά τις 8 θα είναι ο Τάσος Σωτρέγιας. Και Μπατμανίδη θα έχω. Α, ναι, σωστά, σωστά, σωστά. Ναι, ναι, ναι. Στις 3 με 6 θα έχω και Μπατμανίδη στα, στα DEX. Ωραία, εδώ μαζί με Αντανακτή. Μετά τις 6 ο Κωστής Τσοτσαρός μέχρι τις 8. Και μετά τις 8 ο Τάσος Σωτρέγιας. Θα το πάμε μέχρι αργά. Σήμερα.
Ελπίζουμε να τελειώσουμε σε μια νορμάλ ώρα. Είναι η αλήθεια. Όσοι θα μείνουμε πίσω και θα εργαστούμε, ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Ακολουθεί ο Γιώργος Συρίγος λίγο πιο μετά μπαίνει. Όλη μέρα σήμερα ο τελικός του Κυπέλλου Ελλάδος. Θα έχουμε να πούμε αρκετά και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μένετε συντονισμένοι στο Λίμπερο, γιατί μην ξεχνάτε, ορίστε, το ρεπορτάζ έγινε επί τόπου. Εσείς την καλύτερη ρεπόρτερ που είστε στον δρόμο, που είστε στο γήπεδο. 23, 10, 2, 7 και 3 οχτάρια. Όλη μέρα γραμμές ανοιχτές για να κάνουμε κουβέντα και γι' αυτό.